Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος Σαμματάς. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη διαδικτυακό webinar της IQ Studies με κεντρικό θέμα το CCNA. Ένα θέμα το οποίο θα θίξουμε από πολλές πλευρές, τι πιστοποίησεις υπάρχουν γενικότερα στη Cisco, με ειδικότερα από την πιστοποίηση CCNA, πώς γίνονται οι εξετάσεις, ποιοι είναι οι τρόποι των ερωτήσεων, ποια είναι τα μοντέλα των ερωτήσεων, τα οποία υπάρχουν εφόσον κάποιος θέλει να πιστοποιηθεί ως Cisco Certified. Και στη συνέχεια της σημερινής εκπαίδευσης, όπως θα σας πει και ο εισηγητής του σεμινάριου, θα μπορέσουμε να δούμε και ενδεικτικά μία ενότητα πάνω στην ύλη του CCNA. Στο σημερινό σεμινάριο, καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί είχαμε ρεκόρ συμμετοχών. Οι εγγραφές ήταν 75 παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή στη διαδικτυακή αίθουσα είμαστε 14 άτομα, οπότε καλησπερίζω κάποιους από εσάς ενδεικτικά. Καλησπέρα Αγγελική, καλησπέρα Θανάση, Νίκο, Όλγα, Πασχάλης, Τρίφωνας, Βασιλική, Βασίλης νούμερο 2, Δημήτρης, Λάμπρος, Παναγιώτης, Γιώργος, Κώστας και σε όλους τους υπόλοιπους. Θα ήθελα, πριν σας παραδώσω στα έμπειρα χέρια του εισηγητή, να δούμε λίγο εξ αρχής πώς θα επικοινωνούμε κατά τη διάρκεια του σημερινού webinar. Εφόσον είστε συνδεδεμένοι μαζί μας, λογικά δεξιά επάνω βλέπετε ότι υπάρχει μία κάθετη μπάρα. Σε αυτή την κάθετη μπάρα θα μπορέσετε να παρατηρήσετε ότι υπάρχει σε κόκκινο φόντο ένα άσπρο βελάκι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η πρώτη χάρη η οποία θέλω από εσάς είναι να επιλέξετε αυτό το άσπρο βελάκι και να μου γράψετε ένα απλό OK στο πεδίο του chat εφόσον είστε εντάξει με εικόνα και ήχο. Επαναλαμβάνω, ένα απλό OK στο πεδίο του chat εφόσον είστε εντάξει με εικόνα και ήχο. Θανάσης, Αγγελική, Δημήτρης, Όλγα, Βασιλική, Βασίλης, Κώστας, Πασχάλης, Βασίλης, Λάμπρος, Γιώργος, Νίκος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ, στο συγκεκριμένο σημείο, στο πεδίο του chat, θέλω κατά τη διάρκεια του webinar, εφόσον προκύπτουν ερωτήσεις, απορίες ή παρατηρήσεις πάνω στην ύλη την οποία παρακολουθείτε, να τις καταγράφετε. Ο εισηγητής, ο κύριος Ζώτος, θα βλέπει ανατακτά χρονικά διαστήματα αυτές τις απορίες και κατόπιν θα προσπαθεί στο λίγο χρόνο που έχουμε να επιλύσει τις περισσότερες από αυτές. Κανονικά στα δωρεάν webinar δεν έχουμε τη δυνατότητα προφορικής παρέμβασης. Σήμερα ωστόσο θα σας δώσουμε αυτή τη δυνατότητα για να δείτε λίγο και πώς λειτουργεί η συγκεκριμένη εφαρμογή. Θα ήθελα λίγο να ρωτήσω εάν κάποιος από εσάς έχει μικρόφωνο θέλει να μας πει ένα απλό καλησπέρα στον on air για να σας δείξω πώς λειτουργεί και το συγκεκριμένο κομμάτι. Έχω μικρόφωνο μου αρκεί για να επιλέξω κάποιο από εσάς. Λοιπόν, στη δεξιά μπάρα, κάτω από το άσπρο πελάκι, θα δείτε ότι το μικρόφωνο σας είναι απενεργοποιημένο. Από τη στιγμή που είναι απενεργοποιημένο το μικρόφωνο σας, δεν μπορείτε να μιλήσετε. Οπότε Θανάση, μιας που έλαβες την πρωτοβουλία. Λοιπόν, θα μπορέσετε να παρατηρήσετε ότι υπάρχει ένα χεράκι σαν επιπλέον επιλογή. Πώς ζητάει κάποιος το λόγο, επιλέγει το συγκεκριμένο χεράκι. Θανάση, επέλεξε το. Πολύ ωραία. Ο εισηγητής βλέπει ότι κάποιος από τους εκπαιδευόμενους ζητάει το λόγο και ενεργοποιεί το μικρόφωνο του. Οπότε, Θανάση, αυτή τη στιγμή θα ενεργοποιήσω το μικρόφωνο σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ελπίζω να έχεις μια ωραία εμπειρία σήμερα. Γενικά, Θανάση, έχεις κάνει άλλες φορές webinar? Όχι, webinar είναι πρώτη φορά. Webinar είναι πρώτη φορά. Πολύ ωραία. Οπότε, στο τέλος, το λέω σε σένα και στους υπόλοιπους, θα σας έρθει και αυτοματοποιημένα μια φόρμα, στην οποία θα θέλαμε να μας γράψετε στις ερωτήσεις που έχει για την ποιότητα εικόνας ήχου. Θα ήταν πολύτιμη εμπειρία για μας. Ωραία, πολύ ευχαρίστως. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή εκπαίδευση σου εύχομαι. Οπότε, Ευχαριστώ. το πρόγραμμα της σημερινής, έχω απενεργοποιήσει τον ήχο σου. Το πρόγραμμα της σημερινής εκπαίδευσης θα σας το πει σε λίγο ο κύριος Ζώτος. Θα έχετε τη δυνατότητα όσοι θέλετε να διατυπώσετε προφορικά τις ερωτήσεις σας, να τις διατυπώσετε. Και από εκεί και πέρα από μένα δεν μένει τίποτα άλλο παρά να σας ευχηθώ μια πάρα πολύ καλή εκπαίδευση για σήμερα. Μεταφέρω το λόγο στον κύριο Ζώτο. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Ονομάζομαι Χρήστος Ζώτος και είμαι ο εισηγητής της σημερινής μας παρουσίασης. Βλέπω ότι υπάρχει αρκετή συμμετοχή, γεγονός ιδιαίτερα ενθαρρυντικό, δείχνει ότι υπάρχει ενδιαφέρον για το αντικείμενο. Και βλέπω και μια συμμετοχή από Πάτρα, από την ιδιαίτερη πατρίδα μου. Χαιρετώ και την Πάτρα μας. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε παρουσιάζοντας στην αρχή τον εαυτό μου.
Όπως προανέφερα, ονομάζομαι Χρήστος Ζώτος και είμαι μηχανικός δικτύων, πιστοποιημένος με τη διάκριση CCIE, Cisco Certified Internet Network Expert. Βλέπετε στη διαφάνεια και τον αριθμό μου, 1823. Είμαι κάτοχος αυτής της πιστοποίησης από τον Νοέμβριο του 2002, δηλαδή περισσότερο από μια δεκαετία. Παράλληλα είμαι και εκπαιδευτής σεμιναρίων τεχνολογίας Cisco Systems. Η ενασχόλησή μου με το αντικείμενο ξεκίνησε το έτος 2000, όταν προσλήφθηκα από τον τότε μεγαλύτερο integrator στην Ελλάδα, την Intracom, και απόκτησα μια εμπειρία ως μηχανικός δικτύων σε έργα Cisco Professional Services τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Παράλληλα ασχολήθηκα και με το εκπαιδευτικό κομμάτι, μιας και τότε ήμασταν οι πρώτοι μηχανικοί τεχνολογιών Cisco και υπήρχε μεγάλη ανάγκη σε εκπαίδευση. Η εμπειρία μου ως μηχανικός με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο εκπαιδευτικό κομμάτι, διότι όλα αυτά που διδάσκω και που θα διδάξω και σε εσάς, τα έχω ήδη δει στην πράξη. Και ιδιαίτερα τώρα τελευταία, με τις αλλαγές που προωθεί η Cisco, που δίνει ιδιαίτερη έμφαση στο εργαστηριακό κομμάτι των εξετάσεων, ακόμα και το CCNA, οι ερωτήσεις του έχουν γίνει πολύ lab-oriented. Όταν λέω lab-oriented, δεν εννοώ πραγματικό εργαστήριο, αλλά εξεταζόμενοι, υπάρχει η απέτηση από τους εξεταζόμενους να μελετήσουν τοπολογίες δικτύου, να πληκτρολογήσουν εντολές, να δουν τα αποτελέσματα των εντολών που πληκτρολόγησαν. Προς Θεού, μη θορυβηθείτε, πρόκειται για κάτι απλό και μαζί θα πάμε πάρα πολύ καλά. Κατά τη γνώμη μου, το εργαστηριακό κομμάτι είναι καλό, διότι κάποιος που έχει γνώση του αντικειμένου θα απαντήσει σωστά. Ενώ αυτές οι αμερικάνικου τύπου ερωτήσεις πολλαπλών επιλογών προσπαθούν μέσω της θεωρίας να μπερδέψουν τους εξεταζόμενους. Ας δούμε τώρα τι θα πούμε σήμερα. Να φύγουμε και από τη διαφάνεια που είναι η φωτογραφία μου. Με είδατε. Η σημερινή μας παρουσίαση χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος, που είναι και η πρώτη ώρα, είναι εισαγωγικό. Θα παρουσιάσουμε αναλυτικά τις πιστοποίησεις του οίκου Cisco Systems. Θεωρώ κάτι πολύ σημαντικό, διότι ο κόσμος είναι μπερδεμένος με την πληθώρα των πιστοποιήσεων και τις αλλαγές που πραγματοποιούνται ανατακτά χρονικά διαστήματα. Στην αγορά της πληροφορικής είναι ένα σωρό πιστοποίησεις. Ποιες από αυτές πραγματικά αξίζουν, ποιες είναι οι απαιτήσεις τους και τι προοπτικές μας ανοίγονται. Ποιες αναγνωρίζονται από την αγορά εργασίας. Θα παρουσιάσουμε στη συνέχεια συγκεκριμένα για την πιστοποίηση CCNA, δηλαδή Cisco Certified Network Associate, τις απαιτήσεις των εξετάσεων, τον τύπο των ερωτήσεων και την ύλη τους. Είναι η πιστοποίηση η οποία μας ενδιαφέρει. CCNA είναι μια πιστοποίηση η οποία είναι στη βάση της πυραμίδας των πιστοποιήσεων της εταιρείας Cisco, αλλά κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ σημαντική. Κάθε μηχανικός στη σημερινή ημέρα είναι απαραίτητο να κατέχει αυτή την πιστοποίηση. Στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας παρουσίασης θα σας δείξω ενδεικτικά μια ενότητα από την ύλη του CCNA. Η ενότητα που επέλεξα είναι ο προγραμματισμός, η διαμόρφωση των δικτυακών συσκευών switches, το configuration ενός Cisco switch. Θα μου πείτε γιατί επέλεξα αυτή την ενότητα και δεν ξεκινάω από την αρχή. Την επέλεξα διότι καταρχήν θεωρώ ότι είναι μια απλή ύλη, εύκολα κατανοητή από τους περισσότερους και αν χρειάζονται κάποιες προαπαιτούμενες γνώσεις, εγώ θα σας τις εξηγήσω. Θα το παρουσιάσω όσο πιο απλά γίνεται. Και δεύτερον, θα ήθελα οι συμμετέχοντες, οι οποίοι συνήθως δεν έχουν ιδιαίτερες γνώσεις δικτύων, διότι το CCNA απευθύνεται σε αρχάριους, να αποκτήσουν μια πρώτη επαφή με τη γραμμή εντολών μιας συσκευής Cisco. Cisco iOS. Και τα Cisco switches και οι Cisco routers έχουν μια παρόμοια γραμμή εντολών, το λεγόμενο command line interface τους. Το command line interface του λειτουργικού συστήματος της Cisco του iOS. Πιστεύω θα σας αρέσει ιδιαίτερα και θα αποκτήσετε πολύ καλή εικόνα για το command line της Cisco σήμερα. Ωραία. Οπότε, ολοκληρώνοντας τη σημερινή μας παρουσίαση, θα έχετε πάρει μια ιδέα
των δυνατοτήτων του τρόπου εκπαίδευσης μέσω webinar. Δηλαδή μέσω του ίντερνετ, όπου ο εκπαιδευτής και οι εκπαιδευόμενοι βρίσκονται ο καθένας στον χώρο του, μπροστά στον υπολογιστή του και μέσω του διαδικτύου επικοινωνούν. Θα διαπιστώσετε ότι είναι ένας τρόπος διδασκαλίας που πραγματικά αξίζει. Πιστεύω θα σας κερδίσει. Παρόλο που πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν αντικαθιστά την πραγματική τάξη. Η φυσική επαφή του εκπαιδευτή με τον εκπαιδευόμενο είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Το webinar τη σύγχρονη ημέρα είναι ένας τρόπος διδασκαλίας που συνεχώς εξαπλώνεται και κερδίζει έδαφος. Πιο οικονομικός, κερδίζουμε χρόνο και με δυνατότητες επικοινωνίας ακόμα και με απομακρυσμένους εκπαιδευόμενους. Σε παλιότερο σεμινάριο της εταιρείας IQ Studies υπήρχε και εκπαιδευόμενος από την Κύπρο, που φυσικά δεν θα μπορούσε να έχει φυσική παρουσία στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, όπως σας είπε και ο κ. Σαλματάς, θα σας δώσω και τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσετε τα μικρόφωνά σας, δηλαδή να μιλήσουμε. Αυτό θα γίνει στο τέλος της κάθε ενότητας. Επειδή ο χρόνος μας είναι περιορισμένος και έχουμε στη διάθεσή μας 2 ώρες ακριβώς, δεν θα ήθελα να μπούμε σε ένα σύστημα ερωταπαντήσεων και διαλόγου και να χάσουμε την ουσία της σημερινής παρουσίασης. Ωραία. Οπότε, όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, οι απορίες και η συζήτηση θα είναι στο τέλος του κάθε μέρους. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι απαραίτητη προϋπόθεση για να παρακολουθήσει κάποιος επιτυχώς ένα σεμινάριο Cisco είναι η βασική γνώση της αγγλικής γλώσσας. Έτσι, δεν εννοείται υπολογιστές ή δίκτυα χωρίς αγγλική γλώσσα. Εξάλλου η βιβλιογραφία είναι κυρίως στα αγγλικά. Βέβαια, οι απαιτήσεις είναι κυρίως σε ορολογία. Δεν είναι ιδιαίτερες απαιτήσεις σε λεξιλόγιο. Ορολογία, την οποία θα την κάνουμε και μαζί. Βλέπω εδώ έχετε αρχίσει να κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Ο φίλος ο Δημήτρης ρωτάει αν δεν υπάρχει μικρόφωνο. Αν δεν υπάρχει μικρόφωνο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά, Δημήτρη, τις απορίες σου μπορείς να τις γράφεις μέσω του γραπτού μηνύματος. Το μικρόφωνο θα το χρησιμοποιήσουμε σήμερα μόνο και μόνο για να δούμε τις δυνατότητες του webinar. Okay. Επίσης, θεωρώ ότι όλοι σας έχετε κάποιες βασικές γνώσεις ηλεκτρονικών υπολογιστών και καλωδίων. Η διάρθρωση και η στρατηγική των μαθημάτων Cisco που παρουσιάζω εγώ είναι κυρίως στοχευμένη στην επιτυχία των εξετάσεων πιστοποίησης. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι συμμετέχοντες δεν θα αποκτήσουν όλες τις γνώσεις και τα εφόδια αυτού του επίπεδου σεμιναρίων. Θα τα αποκτήσουν, αλλά η στρατηγική μας θα στοχεύει στην επιτυχία των εξετάσεων. Θα εστιάσουμε σε απαιτήσεις μέσω πραγματικών τεστ και παραδειγμάτων και ερωτήσεων και εργαστηριακών ασκήσεων στην πορεία όλης της παρουσίασης. Σήμερα, μόλις τελειώσουμε το μάθημα, θα είστε σε θέση όχι μόνο να γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τις πιστοποιήσεις της εταιρείας Cisco, αλλά θα αναγνωρίζετε και τις βασικές εντολές ενός λειτουργικού συστήματος Cisco. Θα μπορείτε αυτές τις εντολές ήδη να τις εφαρμόζετε. Θα δείτε πόσο απλό είναι. Θα έχετε ήδη κατά κάποιο τρόπο εξοικειωθεί με το περιβάλλον προγραμματισμού. Και θα είστε καλυμμένοι σε επίπεδο γνώσεων, δεξιοτήτων και στάσεων. Είμαστε έτοιμοι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινώντας. Τι είναι η Cisco? Η Cisco είναι η πρωτοπόρος εταιρεία παγκοσμίως σε δικτυακό εξοπλισμό. Το 80% του δικτυακού εξοπλισμού στον κόσμο είναι της εταιρείας Cisco Systems. Το σήμα κατατεθέν της είναι ένα προϊόν, οι Cisco Routers. Έτσι έγινε διάσημο. Βέβαια, σήμερα η Cisco έχει πληθώρα προϊόντων. Ασχολείται με voice, security, τηλεφωνία, τα πάντα. Wireless, που είναι η μόδα της εποχής. Είναι μια πρωτοπόρος εταιρεία κολοσσός. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το 2000, όταν ξεκίναγα την ασχόλησή μου,
Το σύνθημα της εταιρείας, που αναφερόταν και κάτω από το λόγο της, ήταν Empowering the Internet Generation. Σήμερα φτάσαμε στη γενιά του ίντερνετ. Τι ήταν αυτό που έκανε τη Cisco να επιβιώσει και να επικρατήσει των ανταγωνιστών της. Οι ανταγωνιστές της εκείνη την εποχή, εταιρείες όπως η Nortel, η Lucent, εταιρείες με δυνατή τεχνολογία και σταθερά δυνατά προϊόντα. Αυτό που την έκανε να επικρατήσει ήταν καταρχήν η απλότητα της τεχνολογίας της. Απλή τεχνολογία, και η Cisco επένδυσε στην μετάδοση της γνώσης. Επένδυσε σε αυτό το σύστημα πιστοποιήσεων. Επένδυσε γενικά στην εξάπλωση μιας απλής γνώσης, ώστε ο κόσμος που κάνει κτήμα του μια τεχνολογία, μια γνώση, γίνεται μετά φανατικός υποστηρικτής της. Εγώ, για παράδειγμα, είμαι CCIE. Πλέον είμαι φανατικός Cisco μηχανικός. Επικράτησε διότι είχε πολύ καλό marketing και προχώρησε στην εξαγορά πολλών μικρών εταιριών. Και επεδίωξε την παρουσία της σε σημεία σε όλο τον κόσμο. Σε αυτό το σημείο ας μπούμε στο site της Cisco. www.cisco.com. Το site της Cisco από εδώ και πέρα θα είναι ένα βασικό εργαλείο της δουλειάς σας. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν ξεκίνησα εγώ, ήταν το κύριο site μου όταν έμπαινα στο ίντερνετ. Έχει την απίστευτη πληροφορία, δωρεάν, πάρα πολλά στοιχεία, τόσο εμπορικά όσο και τεχνολογικά. Πάμε να δούμε τις διάφορες πιστοποίησεις. Πάμε στο Tab Training and Events και κλικάρουμε View All Certifications. Ωραία. Βλέπουμε εδώ τις διάφορες πιστοποίησεις Cisco. Ξεκινάμε από το entry level, εισαγωγικό επίπεδο. Βλέπουμε η κύρια πιστοποίηση είναι CCNP, Cisco Certified Entry Network Technician. Το επόμενο επίπεδο είναι το Associate, όπου εδώ βρίσκεται και το CCNA. CCNA, είπαμε, σημαίνει Cisco Certified Network Associate. Κυρίως Network Administrators βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο. Το αμέσως επόμενο είναι το Professional Level, το λεγόμενο CCNP, Cisco Certified Network Professional. Το Expert Level, CCIE, όπως είμαι και εγώ, και στην κορυφή της πυραμίδας συναντάμε τους Architects, Cisco Certified Architects. Ωραία. Επιστρέφουμε στην παρουσίαση. Βλέπουμε εδώ την πυραμίδα πιστοποιήσεων της Cisco όπως ήταν μέχρι πρότινος. Σε 3 επίπεδα. Στο πρώτο επίπεδο CCNA, δεύτερο CCNP, τρίτο CCIE. Όλοι οι μηχανικοί παγκοσμίως ήταν κατηγορημένοι σε αυτά τα επίπεδα, σε αυτά τα επίπεδα. Οπότε το επίπεδο σου ήταν άμεσα συνυφασμένο με την πιστοποίησή σου. Υπήρξε μια παγκόσμια κατηγοριοποίηση μηχανικών. Ήσουν ένα CCNA, όπου και αν πήγαινες να βρεις εργασία, σε ακολουθούσε η στάμπα του CCNA και η αντίστοιχη στάμπα των άλλων πιστοποιήσεων. Στη συνέχεια η Cisco, σε αυτή την πυραμίδα, προσέθεσε 2 επίπεδα. Ένα στον πάτο και ένα στην κορυφή. Βλέπουμε στον πάτο το επίπεδο CCNT. Τι είπαμε μέχρι τώρα και τι είδαμε και στην προηγούμενη διαφάνεια, το CCNT προϋπήρχε και στην προηγούμενη πυραμίδα. Ήταν η βάση του CCNA. Συνεπώς, θεωρώ ότι το CCNA δεν είναι κάτι καινούργιο. Απλά το ξεχώρισε η Cisco και οι κάτοχοι του CCNA είναι κάτοχοι μιας άλλης πιστοποίησης. Εμείς στο μάθημα του CCNA θα καλύψουμε και την ίδια του CCNA. Άλλωστε είναι προαπαιτούμενο για να αποκτήσει κανείς το CCNA. Και στην κορυφή της πυραμίδας προσέθεσε το επίπεδο του Architect, που είναι πραγματικά κορυφαίο. Architects είναι οι μηχανικοί που σχεδιάζουν δίκτυα. Είναι οι μηχανικοί που έχουν περάσει από όλα τα άλλα επίπεδα. Για να πιστοποιηθεί κανείς σε αυτό το επίπεδο χρειάζεται να περάσει από μια επώδυνη σειρά συνεντεύξεων. Και από στοιχεία που έχω, όχι επίσημα, είναι πάρα πολύ λίγοι architects. Ίσως και
γύρω στους 100 και λιγότεροι. Συνεπώς, και τη σήμερον ημέρα, το κορυφαίο επίπεδο μηχανικών εξακολουθεί να είναι το CCIE, διότι architects απλά δεν υπάρχουν. Με τώρα να δούμε κάποιες έρευνες που έγιναν στο ίντερνετ για να καταλάβετε την αξία των πιστοποιήσεων Cisco στην αγορά εργασίας και κυρίως στο εξωτερικό. Είναι μια μικρή παρένθεση που πιστεύω ότι αξίζει να την κάνουμε. Θα σας παρουσιάζω κάποιες ιδιωτικές έρευνες, όχι επίσημα στοιχεία, από σχετικά αξιόπιστες πηγές. Ενδεικτικά, παίρνουμε μια ιδέα. Λοιπόν, αυτή η έρευνα μας δείχνει τα top IT, όχι μόνο network, certification for your career. Σε αυτή την έρευνα το CCNA είναι στη θέση νούμερο 8 νομίζω. Βλέπετε. Πάρα πολύ ψηλά. Είναι πιο ψηλά ακόμα και από το CCIE. Μπορεί να μην είναι η πιο δύσκολη ή η πιο καλά αμοιβόμενη πιστοποίηση, αλλά είναι μια πιστοποίηση που έχει ζήτηση. Που ο κόσμος κυνηγάει να πιστοποιηθεί. Πάμε μια άλλη έρευνα, αρκετά αξιόπιστη, που έχει τις καλύτερες πιστοποίησεις πληροφορικής αναλόγως με το επίπεδο εμπειρίας σε αρχάριους, μεσαίους και experts. Στους newcomers, στους αρχάριους στον χώρο της πληροφορικής, το CCNA είναι στη θέση νούμερο 4. Δηλαδή πολύ ψηλά. Στο mid-level πρώτο είναι το CCNP. Και στο top senior level το CCIE. Βλέπετε δηλαδή την αναγνώριση που έχουν από την αγορά τα Cisco Certifications. Και τελευταία μου έρευνα, να μην σας κουράσω, είναι τα top 10 Certifications για την έβρεση νέας εργασίας στην Ευρώπη. Για έβρεση νέας εργασίας, για νέες θέσεις εργασίας. Το CCNA είναι στη θέση νούμερο 4. Συνεπώς πιστεύω ότι οι κάτοχοι του CCNA, τουλάχιστον στην Ευρώπη, είναι πολύ εύκολο να βρουν μια εργασία. Ωραία. Και στην Ελλάδα ήταν κάποτε λίγοι κάτοχοι του CCNA, τώρα πλέον δεν είναι ότι είναι αρκετοί, ότι είναι πολλοί, αλλά οι θέσεις εργασίας έχουν περιοριστεί. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι αν κάποιος δεν το έχει, έχει ένα μείον, δηλαδή θα δυσκολευτεί να προχωρήσει την καριέρα του. Το θεωρώ προαπαιτούμενο για ένα μηχανικό δικτύο που σέβεται τον εαυτό του και έχει βλέψεις, έχει φιλοδοξίες. Τώρα, πώς είναι οι πιστοποιημένοι μηχανικοί δικτύων Cisco? Επίσημα στατιστικά στοιχεία υπάρχουν μόνο για τους πιστοποιημένους του επίπεδου CCIE, τους experts. Για τους CCNA και CCNP δεν υπάρχουν. Εγώ θεωρώ ότι όπως από εσάς θέλει να παρακολουθήσει το σεμινάριο και θέλει να ξεκινήσει μια καριέρα, ο απότερος σκοπός του κάποια στιγμή είναι να φτάσει στο επίπεδο του CCIE. Ας δούμε πόσοι είναι οι CCIEs παγκοσμίως. Από μια ιδιωτική έρευνα και αυτό. Τα στοιχεία αυτά υπάρχουν και στο site Cisco. Εγώ απλά μπήκα στο site ενός παλιού CCIE που κρατάει στατιστικά στοιχεία. Βλέπουμε ότι στο τέλος του 2013 επίσημα οι CCIEs παγκοσμίως είναι γύρω στους 38.000. Εντάξει. Υπήρξε μια ραγδαία αύξηση των πιστοποιημένων από το 12 έως το 13. Γιατί κάποιες χρονιές υπήρχε μια στασιμότητα. Αναλόγως και με τη ζήτηση που έχει η αγορά εργασίας, διότι είναι και μια εξέταση αρκετά ακριβή. Τώρα, στον ίδιο πίνακα μας δείχνει ανακατηγορία πιστοποίησης, ανακατηγορία ειδίκευσης. Δηλαδή υπάρχουν CCIEs διαφόρων κατηγοριών. Αυτοί που ασχολούνται με security, με voice. Βέβαια, η κλασική πιστοποίηση της Cisco είναι η routing and switching, RNS. Διότι μηχανικός δικτύων που δεν ξέρει routing και switching θεωρείται άσχετος. Βλέπουμε εδώ πώς είναι ανακατηγορία. Εγώ πληροφοριακά σας λέω ότι είμαι στην κατηγορία SP, Service Provider. Είμαστε 3.100. Στο πιο κάτω πίνακα θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον, εγώ σας τα λέω αυτά. Δείχνει γεωγραφικά πώς είναι
κατανεμημένοι όλοι αυτοί οι CCIE στον κόσμο, δηλαδή στις υπήρους και στις χώρες. Λογικό είναι οι περισσότεροι από αυτούς να βρίσκονται στη Βόρεια Αμερική, γύρω στους 6.500. Είναι 5.500 στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου εκεί είναι η πηγή της τεχνολογίας. Να δούμε πώς είναι στην Ευρώπη, μέσα και μας ενδιαφέρει. Στην Ευρώπη συνολικά είναι 4.500, από τους οποίους Έλληνες 50. Βλέπετε, 50 Έλληνες. Τη χρονιά που πιστοποιήθηκα εγώ ήμασταν 24. Βλέπουμε 2 Αλβανούς. Και λογικά οι περισσότεροι θα είναι Άγγλοι. Είναι Άγγλοι, 1061. Στην Μεγάλη Βρετανία ίσως είναι η χώρα όπου ένας Cisco μηχανικός βρίσκει κατά 99% δουλειά. Δηλαδή είναι μια αγορά που δεν έχει κορεστεί, με πολλές θέσεις εργασίας, που εύκολα ένας Cisco μηχανικός μπορεί να βρει μια καλή δουλειά. Θα το δούμε και στην πορεία. Αυτό θα σας δείξω παραδείγματα έβρεσης εργασίας. Ωραία. Να δω αν έχει κάτι άλλο ενδιαφέρον εδώ. Νομίζω πως τα είπαμε όλα εδώ. Υπάρχει και ένας πίνακας με τους CCIEs που έχουν CCIE multiple, δηλαδή σε περισσότερες από μία ειδικότητες. Στην Indracom όταν εργαζόμουν υπήρχε τότε ένας διπλός CCIE σε routing και switching και σε service provider, ο Νίκος Αποστόλου, κορυφαίος μηχανικός. Από όσο γνωρίζω είναι ακόμα μάχημος. Ωραία. Ας κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, νομίζω δεν μας ενδιαφέρει άλλο. Ανέφερα προηγουμένως ότι ένας πιστοποιημένος Cisco μηχανικός έχει μια αναγνώριση από την αγορά εργασίας. Ας το δούμε και στην πράξη αυτό. Μπαίνουμε σε ένα site, το jobserve.com. Ίσως το πιο γνωστό site έβρεση εργασίας στη Μεγάλη Βρετανία. Ας κάνουμε για ένα λεπτό μια αναζήτηση για έναν μηχανικό CCNA πιστοποιημένο. Ας βάλω τα κριτήρια αναζήτησης μόνο για πληροφορικούς και δικτυάδες και σαν keyword γράφω CCNA. Τύπος εργασίας any job type. Να ξέρω ότι τα contracts πληρώνονται πολλαπλάσια. Search. Κάνουμε ένα search και βλέπουμε 190 θέσεις εργασίας για CCNA αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορεί κάποιος να κάνει κλικ και να εκτιθεί μια από αυτές τις θέσεις εργασίας. Ας δούμε μια απλή. Η πρώτη. Θα δούμε τις απαιτήσεις. Θα δούμε αυτή. Όχι, είναι contract. Ωραία. Μια πολύ απλή. Cisco Engineer CCNA. Αμοιβή 19.000 λίρες το χρόνο. Δεν είναι τα τρομερά χρήματα, αλλά έχεις μια σταθερή δουλειά με αρκετά καλές απολαβές. Και εδώ μας λέει τις απαιτήσεις. Από ό,τι βλέπετε, είναι αρκετά απλές απαιτήσεις. Δηλαδή, ένας CCNA level μηχανικός μπορεί άνετα να την πάρει αυτή τη δουλειά. Εξοικειωμένος με ADSL, δηλαδή απλά πράγματα. Που βρίσκεται στο Bristol της Μεγάλης Βρετανίας. Start date άμεσα. Ωραία. Ας κλείσουμε αυτή την παρένθεση, να επανέλθουμε στην παρουσίασή μας. Βλέπουμε πάλι εδώ την πυραμίδα, τα 4 επίπεδα της Cisco. Ωραία. Όπως είπα πριν, όλο αυτό το σύστημα πιστοποιήσεων, πυραμίδες κτλ. Η Cisco δεν το δημιούργησε τυχαία. Δημιούργησε ένα μηχανισμό γύρω από αυτήν που προωθεί ίδια τον εαυτό της. Βέβαια, της αναγνωρίζω ότι επένδυσε στο μηχανικό. Επένδυσε περισσότερο στο μηχανικό παρά στον πολιτή. Έδωσε free την πληροφορία και την υποστήριξη. Έτσι τη συμφέρει, διότι έτσι εξαπλώνεται. Εκτός από την τεχνική αξία, δηλαδή την πιστοποίηση των γνώσεων, ένας Cisco Certified μηχανικός κατέχει στα χέρια του ένα χαρτί το οποίο έχει και μεγάλη εμπορική αξία για τις εταιρείες. Είναι το λεγόμενο σύστημα
τον partner της Cisco. Η Cisco έφτιαξε ένα σύστημα των partner με gold, silver, premium κτλ. Όπου τους δίνει κάποια προνόμια πάρα πολύ σημαντικά. Τους επιτρέπει να συμμετέχουν σε μεγάλα έργα. Αναγνωρίζονται από την αγορά, χρησιμοποιούν το λόγο του partner στο σήμα τους. Ποιες είναι βέβαια οι προϋποθέσεις για μια εταιρεία ώστε να γίνει partner της Cisco? Πάμε να το δούμε στο site της Cisco. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Οι προϋποθέσεις για να γίνει κανείς partner, πέραν του εξοπλισμού, της υποδομής, κτηριακής υποδομής, είναι να απασχολεί και κάποιους Cisco Certified μηχανικούς. Ο Golden Partner, για παράδειγμα, είναι υποχρεωμένος να απασχολεί 12 Certified μηχανικούς σε μόνιμη βάση, permanent, από τους οποίους οι 4 να είναι CCIs. Ο Silver Partner νομίζω πως 6. Τι πλεονεκτήματα έχουν αυτοί οι partner εκτός όλων αυτών που προανέφερα? Έχουν εκπτώσεις σε προϊόντα Cisco. Έχουν υποστήριξη. Πλέον ο partner σε ένα διαγωνισμό, σε μια προσφορά, είναι συναγωνιστός. Έχει έκπτωση, έχει υποστήριξη. Αν θες να επιβιώσεις, πρέπει να είσαι partner. Μπαίνοντας στο site της Cisco, είναι εύκολο και για εσάς να το βρείτε, έκανα ένα search για όλους τους partner στην Ελλάδα και μου έβαλε τα αποτελέσματα. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν 4 gold partner. Το χρυσό σηματάκι εδώ αριστερά μας βεβαιώνει γι' αυτό. Η IBM Ελλάς, η Dracom Telecom, κάποτε ήταν μόνο η Dracom, η Space Ελλάς και ο ΤΕ. Silver Partners, Premium κτλ. Τώρα, εμείς μιας και βρισκόμαστε στην πόλη της Θεσσαλονίκης, ας δούμε στη Θεσσαλονίκη τι γίνεται. Να δούμε τι θα μας βγάλει το search. Βλέπουμε ότι ακόμα και στην πόλη της Θεσσαλονίκης υπάρχει ένας gold partner, η Space Ελλάς. Η Dracom και η IBM δραστηριοποιούνται κυρίως στην Αθήνα. Στην οδό Καρδιοφίλ και Κυρίλλου, δηλαδή η Space Ελλάς, απασχολεί 12 πιστοποιημένους μηχανικούς στην πόλη μας. Έτσι. Βλέπουμε 2 Silver Partners, τη Unisystems στην Πηλαία και τη Cosmo Business Systems στη Θέρμη και πολλούς premium. Όλοι αυτοί είναι πιθανοί εργοδότες σας. Είναι η αγορά εργασίας. Ποια άλλη ειδικότητα πληροφορικής έχει τόσες πολλές θέσεις εργασίας? Νομίζω πως καμία. Ειδικά τώρα με την κρίση, η Cisco μηχανική είναι σε πολύ καλή θέση σε σχέση με τους υπόλοιπους φυσικά. Βλέπω έχουν σταματήσει οι απορίες, οπότε είναι κατανοητά όλα αυτά που λέω μέχρι στιγμής. Πάμε τώρα να δούμε το CCNA, που είναι και η πιστοποίηση που σας ενδιαφέρει. Είμαστε στο site της Cisco. Βλέπουμε εδώ CCNA, Routing and Switching, Data Center, Security, Voice κτλ. Ποιο από όλα αυτά είναι το CCNA? Το κλασικό CCNA, αυτό για το οποίο μιλάμε και μας ενδιαφέρει, είναι το Routing and Switching. Παλιότερα ονομαζόταν CCNA. Σκέτο. Τώρα βάλανε και πάρα πολλές ειδικότητες μέσα στο CCNA. Το κλασικό είναι αυτό. Είναι η βάση για κάθε μηχανικό δικτύο. Routing και switching πρέπει όλοι να γνωρίζουν. Δεν μπορείς να ασχολείσαι με το voice χωρίς να ξέρεις routing. Είναι προαπαιτούμενο. Ας κάνουμε ένα κλικ εδώ. Από 30 Σεπτέμβρη σας ενημερώνω γίνανε οι τελευταίες αλλαγές των πιστοποιήσεων. Ποιες εξετάσεις είναι υποχρεωμένος ένας υποψήφιος να δώσει για να αποκτήσει το CCNA? Η Cisco μας δίνει 2 επιλογές. Είτε μία εξέταση είτε 2.
είτε την εξέταση 200 παύλα 120, που είναι μία μπαμ και έξω, πολλαπλών επιλογών εξέταση, είτε σπάζοντάς σε δύο την 100 παύλα 101 και την 200 παύλα 101. Η δική μου πρόταση είναι για όσους τελικά ενδιαφερθούν να ακολουθήσουν τη δεύτερη επιλογή, όπου είναι σπασμένη σε δύο. Για δύο λόγους κυρίως. Πρώτον, ότι είναι πιο εύκολο, και δεύτερον, έχοντας επιτύχει στην πρώτη εξέταση, την 100 παύλα 101, αυτόματα είναι και πιστοποιημένη SysEnt μηχανική. Είναι η απαραίτητη εξέταση για το SysEnt. Άρα έχεις ήδη κάτι στα χέρια σου. Και είναι μια εξέταση η οποία είναι προαπαιτούμενο σε πάρα πολλές άλλες πιστοποιήσεις της Cisco. Ας κάνουμε ένα κλικ να το δείτε. Δηλαδή, συσχετίζεται με το CCNA Routing and Switching, Security, Service Provider, Voice, Wireless. Βέβαια, δίνοντας δύο εξετάσεις αντί για μία, έχετε δύο φορές το κόστος των γραπτών εξετάσεων. Εντάξει. Δεκτό και αυτό. Ωραία. Η εξέταση είναι γύρω στις 50 ερωτήσεις και το passing score κυμαίνεται γύρω στο 840. Είναι αρκετά υψηλό, αλλά όποιος παρακολουθήσει το σεμινάριο και ακολουθήσει τις οδηγίες, οι πιθανότητες του είναι πάνω από 90% να επιτύχει. Η εξέταση είναι online, σε πιστοποιημένα εξεταστικά κέντρα και στο τέλος της εξέτασης παίρνεις αυτόματα και το αποτέλεσμα. Pass or fail και σου βγάζει και το score. Να δούμε λίγο τα topics, δηλαδή τις ενότητες. Βλέπετε ότι το switching πιάνει 21% και το routing το 26%, δηλαδή τη μερίδα του λέοντος. Στις τελευταίες αλλαγές που προώθησε η Cisco μετά από τις 30 Σεπτέμβρη, έχει αυξηθεί ιδιαίτερα η ύλη του CCNA και στο ICND 1 μπήκανε κομμάτια του πρώην ICND 2 και στο ICND 2 προσθέθηκαν routing πρωτόκολλα δρομολόγησης όπως το SPF, προσθέθηκαν δρομολόγηση με IP version 6, αφαιρέθηκε το RIP και περιορίστηκε το security και άλλες αλλαγές. Αλλά δόθηκε ιδιαίτερη έμφαση στο εργαστηριακό κομμάτι της εξέτασης, το οποίο, όπως σας είπα και πριν, είναι αυτό που μου αρέσει και εμένα περισσότερο. Η θορυβίστα πάντως δεν είναι κάτι δύσκολο, είναι κάτι απλό. Είναι εξάλλου αμερικάνικου τύπου εξέταση, όπου οι Αμερικάνοι συνήθως επαναλαμβάνουν κάποια πράγματα, δηλαδή είναι ένα pool των ερωτήσεων που αυτό ανανεώνεται, αλλά από εκεί παίρνουν τις ερωτήσεις. Εμείς φροντίζουμε να είμαστε συνεχώς ενημερωμένοι για αυτό το pool, δηλαδή τη δεξαμενή των ερωτήσεων. Οι Αμερικάνοι παίζουν πολύ με το χρόνο. Εγώ σας διαβεβαιώ ότι ο χρόνος είναι αρκετός. Και έχουν μια συγκεκριμένη φιλοσοφία. Ωραία. Ας δούμε τώρα, για να ολοκληρώσω την εικόνα σας γύρω από τις πιστοποιήσεις και ειδικά το CCNA, τους τύπους των ερωτήσεων για το ICND1, που είναι οι τύποι των ερωτήσεων στις εξετάσεις πολλαπλών επιλογών της Cisco. Είναι 7 κατηγορίες ερωτήσεων. 7 κατηγορίες ερωτήσεων, παύλα ασκήσεων, πολλαπλών επιλογών. Πάμε να τις δούμε όλες μία-μία. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Η πρώτη κατηγορία είναι οι πολλαπλών επιλογών, όπου επιλέγουμε μόνο μία σωστή απάντηση. Είναι ό,τι πιο απλό. Βλέπετε ότι οι πιθανές είναι πάνω η ερώτηση και κάτω οι πιθανές απαντήσεις. Σε εμάς είναι 4. Μπροστά από κάθε πιθανή απάντηση είναι ένα κυκλάκι. Κάνοντας κλικ στο κυκλάκι, επιλέγουμε την ερώτηση. Κάνω κλικ εδώ. Next. Δεν χρειάζεται περισσότερα. Στη δεύτερη κατηγορία ερωτήσεων είναι η πολλαπλής επιλογής πολλαπλών σωστών απαντήσεων. Το καλό είναι ότι η ερώτηση μας αναφέρει και πόσες είναι οι σωστές απαντήσεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μας λέει επέλεξε 3. Choose 3. Σε άλλες γραφές εξετάσεις της Cisco που δεν αναφέρει αυτό, σας διαβεβαιώ ότι ο βαθμός δυσκολίας πολλαπλασιάζεται. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι μπροστά από κάθε πιθανή ερώτηση έχουμε ένα τετραγωνάκι και οι επιλογές μας μαρκάρονται με ένα νι. Ας επιλέξω εγώ εδώ Linux
Windows XP, Windows 98. Η τρίτη κατηγορία ερωτήσεων είναι η λεγόμενη drag and drop, όπου αριστερά μας έχει κάποια τετραγωνάκια, χρωματιστά, με πιθανές απαντήσεις. Και δεξιά μας έχει δύο ερωτήσεις, όπου πρέπει να αντιστοιχίσουμε τα τετραγωνάκια σε αυτές τις ερωτήσεις. Βλέπουμε εδώ ότι στο παράδειγμα εδώ που τρέχει μόνο του από ό,τι βλέπω, πήρε ένα τετραγωνάκι ο χρήστης και το τοποθέτησε στο σύστημα έτσι. Μας ρωτάει ποια είναι τα layer 3 routing πρωτόκολλα και ποια είναι τα routing πρωτόκολλα. Ας το δούμε και παρέα. Routing πρωτόκολλο είναι το IP, το RIP είναι routing, το IGRP είναι routing, το BGP routing και πάει λέγοντας. Αυτή η κατηγορία των ερωτήσεων δεν συναντάται πολύ συχνά, η drag and drop. Εντάξει, θα σας τύχουν 2-3 ερωτήσεις, αλλά όχι περισσότερες. Πάμε στην επόμενη. Η επόμενη είναι η fill in the blank, όπου καλείται ο εξεταζόμενος να συμπληρώσει πληκτρολογώντας κάτι σε ένα κενό. Είναι μια κατηγορία ερωτήσεων που στο CCNA έχει τύχει να μην πετύχω και καμία ερώτηση. Εδώ ας πούμε ρωτάει το παράδειγμα ποιοι είναι οι βαθμοί Κελσίου, οι αντίστοιχοι των 32 βαθμών Φαρενάιτ και 68 βαθμών Φαρενάιτ. Και ο εξεταζόμενος στο λογεί 0 και 20. Δεν αξίζει να ασχοληθεί με περισσότερο. Πάμε τώρα στην κατηγορία ερωτήσεων νούμερο 5. Εδώ ξεκινάει και το ενδιαφέρον. Είναι μια κατηγορία ερωτήσεων εργαστηριακού τύπου. Βλέπουμε ένα παράθυρο που έχει πάνω, έχει ένα σχήμα και έχει και κάτι αριστερά. Στο πάνω μέρος είναι ένα σενάριο. Ας πατήσω try να το δούμε αναλυτικά. Στο πάνω μέρος του παραθύρου της ερώτησης έχει ένα σενάριο. Μας ρωτάει κάτι. Μας λέει ότι έχουμε 3 routers, τον Lab A, Lab B και Lab C, και ο Network Administrator, ο διαχειριστής του δικτύου, επικοινωνεί με μια ομάδα και τους... Μισό λεπτάκι να διαβάσω το σενάριο. Και τους ζητάει να κάνουν κάποιες αλλαγές. Στη συνέχεια ο διαχειριστής δικτύου ζητάει από τους εν λόγω να αλλάξουν τα ονόματα στους routers. Άρα εμείς τώρα μας ζητείτε να αλλάξουμε το όνομα από το πρώτο router, το router Lab A. Αυτό είναι το σενάριό μας. Να το αλλάξουμε από Lab A σε router A. Πάμε τώρα στο κύριο παράθυρο, βλέπουμε μια τοπολογία. Στην τοπολογία αυτή τι έχουμε? Έχουμε πάνω 3 router. Το σύμβολο του router, για όσοι το γνωρίζουν, είναι ένας μικρός κύλινδρος. Οπότε, όποτε θα έχουμε router στη διαφάνειά μας, αυτό θα είναι το σύμβολό του. Ένας μικρός γαλάζιος κύλινδρος με κάποια βελάκια στην πάνω πλευρά του. Άρα, στην τοπολογία μας έχουμε 3 router. Τον Lab A, Lab B και Lab C. Στο Lab A μας ζητείτε να αλλάξουμε και το όνομα. Από Lab A σε router A. Κάτω έχουμε 3 switches. Αυτοί οι routers συνδέονται και μεταξύ τους, αλλά συνδέονται και με 3 switches. Το σύμβολο του switch δικτυακά είναι ένα τετράγωνο τρισδιάστατο, μπλε και αυτό. Και πάνω σε κάθε switch συνδέονται 2 υπολογιστές. Οι host C, D, E, F, G και H. Βλέπουμε ότι στον υπολογιστή με το όνομα host C υπάρχει μια διακεκομένη γραμμή που ξεκινάει από αυτόν και καταλήγει στο router Lab A. Αυτή η διακεκομένη γραμμή στην τοπολογία μας σημαίνει ότι αυτός ο υπολογιστής, ο host D, έχει άμεση πρόσβαση με τον router Lab A. Δηλαδή έχει πρόσβαση με το καλώδιο κονσόλας που λέμε. Άρα εμείς μπορούμε να μπούμε στον router Lab A μέσω του host D. Κάνοντας κλικ στο host D, να μπούμε στο περιβάλλον προγραμματισμού του router Lab A. Μιας και πάνω σε αυτόν υπάρχει το καλώδιο κονσόλας. Βλέπετε ότι είναι ουσιαστικά μια εξομοίωση ενός πραγματικού περιβάλλοντος εργασίας. Μιας τοπολογίας που θα μπορούσε να υπάρξει
και πραγματικά. Άρα καλείται ο εξεταζόμενος να μπει στο hostd, μέσω του hostd στο router LabPay και να δικαιολογήσει τις κατάλληλες εντολές ώστε να φέρει εις πέρας αυτό που του ζητάει το σενάριο. Ας κάνω εγώ κλικ στο hostd. Μπήκα στο περιβάλλον προγραμματισμού του router. Πατάω Enter. Είμαι στο router LabPay. Όπου εδώ μπορώ να πληκτρολογήσω εντολές. Βέβαια, επειδή είναι παράδειγμα, δεν έχω τη δυνατότητα να πληκτρολογήσω τις πραγματικές εντολές που χρειάζονται. Αριστερά από την τοπολογία υπάρχει ένα παραθυράκι που μας δείχνει κάποιες οδηγίες. Έχει και scroll bar και οι οδηγίες είναι ακριβώς αυτά που σας είπα εγώ πριν. Κάτω από τις οδηγίες γράφει show topology. Αν κλικάρω, μου δείχνει πάλι την τοπολογία. Τώρα που μου δείχνει την τοπολογία, το show topology αντικαταστάθηκε από το hide topology. Αν κλικάρω το hide topology, επιστρέφω στο περιβάλλον προγραμματισμού του router. Show topology. Και στο σενάριο, στο πάνω μέρος, είδατε ότι υπήρχε εκεί ένα scroll bar, δηλαδή για να δείτε όλο το κείμενο. Οπότε, η πρώτη κατηγορία lab σε παρένθεση ερωτήσεων, δηλαδή εργαστηριακών ερωτήσεων, είναι η router simulation, όπου ουσιαστικά μπαίνετε σε έναν εξομοιωτή ενός router και καλείστε να πληκτρολογήσετε εντολές για να φέρετε εις πέρα στο σενάριο. Νομίζω ότι είναι να προχωρήσουμε στην επόμενη ερώτηση. Πατάω next. Yes. Βλέπετε τώρα, όσο προχωράω στις ερωτήσεις, ότι δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά στην οθόνη σας, πάνω δεξιά έχει το χρόνο και τρέχει. Αυτό ισχύει και στο πραγματικό τεστ της Cisco. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή βλέπεις το χρόνο που σου απομένει. Σημαντική πληροφορία. Και αριστερά, δεν φαίνεται εδώ, είναι ο αριθμός ερώτησης. Σου λέει question 450. Ώστε ανά πάσα στιγμή βλέπεις πού βρίσκεσαι. Κάτι που αυξάνει λίγο το βαθμό δυσκολίας είναι ότι στο CCNA δεν υπάρχει κουμπάκι back, δηλαδή να γυρίσουμε πίσω σε μια ερώτηση που έχουμε ήδη απαντήσει. Δεν μπορούμε να διορθώσουμε τις προηγούμενες απαντήσεις μας. Υπάρχει μόνο next. Το back είναι απενεργοποιημένο. Ωραία. Ας δούμε τώρα αυτή την κατηγορία ερωτήσεων, την test λέει. Πατάω try. Και εδώ είναι ένα παράθυρο, έχει το πάνω και το κάτω μέρος. Το πάνω μέρος έχει και εδώ ένα σενάριο. Διαβάζουμε το σενάριο. Στο σενάριο, εκτός από κάποια περιγραφή, στη συγκεκριμένη περίπτωση μας έχει και το αποτέλεσμα μιας εντολής. Μιας εντολής ping, για όσους γνωρίζουν. Η ping είναι μια εντολή που ελέγχουμε την επικοινωνία μεταξύ δύο δικτυακών συσκευών. Στέλνει μια πακέτα και αν πάρει απάντηση, από το ping-pong που βγαίνει, τότε υπάρχει επικοινωνία. Το συγκεκριμένο παράδειγμα μας έχει τα αποτελέσματα κάποιων εντολών ping. Και μια περιγραφή. Μας λέει, δίνοντας το παραπάνω σενάριο, απαντήστε τις παρακάτω ερωτήσεις. Στο κάτω μέρος του παραθύρου έχει έναν αριθμό ερωτήσεων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει 4. Φαίνεται από τα νούμερα δεξιά. 1, 2, 3, 4. Κάνοντας κλικ σε κάθε νούμερο βλέπουμε και την αντίστοιχη ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση είναι μια ερώτηση πολλαπλών επιλογών και πολλαπλών σωστών απαντήσεων. Έτσι. Όλες βέβαια αυτές οι ερωτήσεις έχουν σχέση με το από πάνω σενάριο. Δηλαδή με το κατά πόσο ο εξεταζόμενος μπορεί να αναγνωρίσει την έξοδο μιας εντολής. Να κατανοήσει τα αποτελέσματά της και να απαντήσει τις ερωτήσεις. Απαντάμε την πρώτη ερώτηση. Παράδειγμα. Μετά πάμε στη δεύτερη. Η δεύτερη είναι μια πολλαπλών επιλογών με μία σωστή απάντηση. Βλέπετε τον κύκλο αριστερά. Την τρίτη και την τέταρτη. Κατανοητό? Ωραία. Πλησιάζουμε στο τέλος. 7 είναι οι κατηγορίες των ερωτήσεων. Πάμε και στην τελευταία, τη Simlet. Η Simlet, παιδιά, είναι η πιο δημοφιλής κατηγορία ερωτήσεων. Είναι αυτή που προωθεί η αγαπημένη της κατηγορία ερωτήσεων. Μοιάζει με την Router Simulation. Αρκετά.
Στο πάνω μέρος του παράθυρου έχει τις ερωτήσεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση 3. 1, 2, 3. Ωραία. Κάνουμε κλικ στην πρώτη και μας λέει ποια είναι η IP διεύθυνση της Ethernet 0 πόρτας. Και έχει 4 πιθανές απαντήσεις. Για να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση, πρέπει να δώσουμε κάποιες εντολές στο κάτω μέρος. Ας πατήσω try να το δούμε ολοκληρωμένα. Ας πούμε εδώ η πρώτη ερώτηση ρωτάει κάτι άλλο. Ποια είναι η access λίστα στην πόρτα Ethernet 0. Δεν χρειάζεται τώρα εσείς να ξέρετε τι σημαίνει access λίστα. Από κάτω μας έχει την τοπολογία. Είναι η ίδια τοπολογία που είχαμε και στο προηγούμενο παράδειγμα. Με τους 3 routers και τα 6 PC. Εμείς, για να μπορέσουμε να απαντήσουμε, θα πρέπει να μπούμε σε ένα router και να δούμε τι υπάρχει στην πόρτα του Ethernet 0. Πώς θα μπούμε στο router? Όπως μπήκαμε και προηγουμένως. Κάνοντας κλικ στο PC που έχει το καλώδιο κονσόλας. Αν χρειαστεί Χρήστο, για παράδειγμα, να πληκτρολογήσουμε μια εντολή σε ένα άλλο router, όχι στο LabBay, που δεν έχει καλώδιο κονσόλας. Θα μπούμε στον LabBay και από εκεί, βλέποντας τα στοιχεία στον προγραμματισμό του, θα μπούμε σε κάποιον άλλο router. Ναι. Κάνοντας telnet ή με κάποιον τρόπο άλλο. Θα το δούμε στην πορεία αυτά. Για να απαντήσω εγώ αυτή την ερώτηση, θα κάνω κλικ στον host C, θα μπω στο router και θα πληκτρολογήσω τις εντολές, βλέποντας τα αποτελέσματα της κατάλληλης εντολής, θα πάρω τις πληροφορίες που χρειάζομαι για να απαντήσω την ερώτησή μου. Αντίστοιχα, απαντάμε έτσι και την ερώτηση 2 και την ερώτηση 3. Έτσι. Είναι, κατά τη γνώμη μου, μπορεί να σας φαίνεται δύσκολο, αλλά είναι η πιο απλή κατηγορία ερωτήσεων. 10, 20, 30, 40 απλές εντολές έχει το CCNA, τις οποίες αν τις κατανοήσετε και έχετε κάνει εξάσκηση, θα απαντήσετε πάρα πολύ εύκολα. Σε αυτό το σημείο τέλειωσα με τις κατηγορίες των ερωτήσεων. Θεωρώ απλό και κατανοητό να προχωρήσουμε σιγά σιγά στο κλείσιμο της ενότητας. Κλείνω αυτό. Ωραία. Κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, για όσους παρακολουθήσουν το πρόγραμμα, θα κάνουμε τις εργαστηριακές ασκήσεις, θα έχουμε τη δυνατότητα είτε σε πραγματικό εξοπλισμό, είτε σε εξομοιωτή. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Θα εξαρτάται από το ενδιαφέρον των εξεταζόμενων. Να σας πω και κάτι τελευταίο, ότι οι πιστοποιήσεις Cisco δεν ισχύουν εφόρου ζωής. Δηλαδή ένας κάτοχος CCNA θα χρειαστεί τακτά χρονικά διαστήματα να το ανανεώσει. Η ανανέωση ονομάζεται recertification. Είμαστε πάλι στο Training and Events, όπου βλέπουμε τις διάφορες πιστοποιήσεις της Cisco. Κλικάρουμε στην καρτέλα How to Recertify και μας δίνει κάποιες πληροφορίες. Και μας λέει ότι η μηχανική, η Entry Level, Associate και Professional ανανεώνουν κάθε 3 χρόνια. Άρα το CCNA, αν το αποκτήσετε, θα πρέπει κάθε 3 χρόνια να το ανανεώνετε. Βέβαια, αν το αποκτήσεις μια φορά, η ανανέωση πλέον είναι κάτι απλό. Και στην ανανέωση δεν χρειάζεται να δώσεις όλες τις εξετάσεις. Στη συνέχεια βλέπουμε κάθε πότε χρειάζεται ανανέωση κάποιες άλλες πιστοποιήσεις της Cisco, το CCIE, ο Architect κάθε 5. Έτσι. Στο CCIE, το CCIE έχει 2 μέρη των εξετάσεων, και το θεωρητικό και το εργαστηριακό. Γι' αυτό την καθιστά και δύσκολη εξέταση, όπου στην ανανέωση δίνεις ξανά το θεωρητικό μόνο, δεν χρειάζεται να δώσεις το εργαστηριακό. Εξάλλου τα εργαστηριακά κομμάτια μπορεί κάποιος να τα δώσει μόνο σε συγκεκριμένα πιστοποιημένα κέντρα στον κόσμο. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Το πιο κοντινό μας είναι στις Βρυξέλλες. Εγώ τότε χρειάστηκε να πάω στην Αμερική για να εξεταστώ. Και είναι και το κόστος αρκετά υψηλό. Δίνεις μόνο το θεωρητικό κομμάτι. Οι CCNAs για να ανανεώσουν, ας κάνουμε ένα κλικ εδώ, να δούμε τι χρειάζεται. Μπορούν να περάσουν μια οποιοδήποτε
εξέταση επίπεδου CCNA έξω από το ICND1. Δηλαδή, αν δώσεις μόνο το ICND2, το δεύτερο κομμάτι του CCNA το ανανεώνεις. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο εγώ τέλειωσα το πρώτο μέρος της παρουσίασης. Λοιπόν, περιμένω να μου γράψετε απορίες ή όποιος ενδιαφέρεται να πατήσει το χεράκι να του δώσει το μικρόφωνο. Λοιπόν, ρωτάει ο Δημήτρης ποιο είναι το κόστος εξέτασης CCNA και ποιο είναι το κόστος ανανέωσης. Αυτή τη στιγμή δεν το γνωρίζω. Είναι, νομίζω, περίπου 200 ευρώ, νομίζω. Εντάξει, είναι μια πληροφορία που μπορούμε εύκολα να την βρούμε και στο site Cisco. Επίσης, μια άλλη ερώτηση είναι κάθε πότε είναι το σεμινάριο. Αυτό θα έρθει σε επικοινωνία με τον κύριο Σαλματά. Θα σας μιλήσει και στο τέλος. Μπορείτε και μέσω του site της IQ Studies να ενημερωθείτε. Ωραία. Ρωτάει κάποιος άλλος φίλος, επειδή πρέπει να φύγει, πού μπορεί να βρει το webinar. Το συγκεκριμένο webinar, όπως σας είπε ο κύριος Σαλματάς, το σημερινό, στο τέλος θα σας αποσταλεί ένα link από το οποίο θα μπορείτε να το κατεβάσετε. Θα το ανεβάσουμε και στο YouTube. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, βλέπω... Λοιπόν, προτείνω να κάνουμε ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα, να ξεκουραστείτε κι εσείς, σκεφτείτε όσα είπαμε, στην επιστροφή μας, αν χρειαστεί, απαντάμε κάποιες απορίες σας και συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος της ενότητάς μας. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος της παρουσίασής μας. Να δω, κάποιος έχει μια ερώτηση. Οκ. Ωραία. Ξεκινάμε το δεύτερο μέρος της παρουσίασης. Θα ασχοληθούμε με τον προγραμματισμό, τη διαμόρφωση των δικτυακών συσκευών switches. Τώρα, τι είναι το switch? Θα κάνω μια μικρή εισαγωγή, διότι πολλοί από εσάς μπορεί να είναι οι πρώτοι σε επαφή με τα δίκτυα. Το switch είναι μια απλή δικτυακή συσκευή, στα ελληνικά λέγεται μεταγωγέας, της οποίας η μόνη εργασία είναι να προωθεί εισερχόμενα frames, όσο πιο γρήγορα γίνεται, και να συνδέει διάφορες συσκευές μεταξύ τους. Άρα, χαρακτηριστικό του switch είναι ο αριθμός των πορτών του, για να συνδέει πολλούς χρήστες, πολλές συσκευές, και η ταχύτητα μετάδοσης. Είναι μια συσκευή που λειτουργεί στο επίπεδο 2 του OSI, άρα δεν ασχολείται με IP. Οι IP, οι διευθύνσεις και η IP δρομολόγηση είναι στο επίπεδο 3, που είναι οι routers. Ασχολείται με MAC διευθύνσεις. Συνεπώς το switch είναι μια συσκευή το οποίο δεν έχει ιδιαίτερη ευφυΐα. Μισό λεπτάκι, ο φίλος μας ο Δημήτρης λέει ότι κόλλησε. Να δω τι έγινε. Δημήτρη, φαίνεται ότι προχωράμε κανονικά. Δεν ξέρω αν έχει κολλήσει ο υπολογιστής σου. Είσαι ok τώρα? Έχει και κανείς άλλος πρόβλημα με την εικόνα? Νομίζω ότι είμαστε ok. Λοιπόν, είναι συσκευές, επαναλαμβάνω, που δεν έχουν ιδιαίτερη ευφυΐα, όπως ο router. Ο router θα του έρθει ένα πακέτο και θα πρέπει να αποφασίσει για τη δρομολόγησή του. Δηλαδή, ο router γνωρίζει την πορεία που θα ακολουθήσει το πακέτο. Το switch είναι άσχετο με την τοπολογία. Το switch απλά, ο ρόλος του είναι να προωθεί γρήγορα πακέτα. Πώς τα προωθεί? Τα προωθεί ελέγχοντας τις MAC διευθύνσεις. Τι είναι η MAC διεύθυνση μιας συσκευής? Η MAC διεύθυνση μιας συσκευής είναι η λεγόμενη hardware διεύθυνση. Είναι η διεύθυνση που έχει από τον κατασκευαστή και η οποία δεν αλλάζει.
δεν είναι σαν τις IPs που μπορεί εύκολα ένας χρήστης να τις αλλάξει. Οι MAC διευθύνσεις είναι της μορφής των 12 δεκαεξαδικών ψηφίων. Δηλαδή είναι στη μορφή τελεία, κάτι άλλο. Δηλαδή είναι συνολικά 12 δεκαεξαδικά ψηφία. Το κάθε δεκαεξαδικό ψηφίο μπορεί να αναπαρασταθεί με 4 διαδικά, 4 binary bits. Άρα είπαμε ότι η κάθε συσκευή έχει μια MAC διεύθυνση, τη hardware διεύθυνση. Το switch, όταν του έρχεται ένα εισερχόμενο frame, προσέξτε την ορολογία που χρησιμοποιώ, εισερχόμενο frame, όχι πακέτο, εξετάζει την MAC διεύθυνση προορισμού και το προωθεί στην αντίστοιχη πόρτα. Ωραία. Βλέπουμε εδώ στο σχηματάκι μας ένα switch στο κέντρο, το οποίο συνδέει 4 υπολογιστές και έναν server στο πάνω μέρος. Ο server του στέλνει και ένα πακέτο με μια source address και destination address. Έτσι. Destination address είναι η διεύθυνση προορισμού και source η διεύθυνση από την οποία προέρχεται το πακέτο μας. Είπαμε για το συμβολάκι του switch που είναι ένα τετραγωνάκι, τρισδιάστατο, μπλε, με κάτι βελάκια στο πάνω μέρος. Τα switches έχουν αντικαταστήσει κάποιες παλιότερες δικτυακές συσκευές, τα hub. Τα οποία τα hub, στα hub όλοι οι χρήστες επικοινωνούσαν μεταξύ τους. Δηλαδή ήταν ένα collision domain, δηλαδή μπορούσε ο καθένας να παρακολουθήσει την κίνηση όλων των άλλων χρηστών στο δίκτυο. Ενώ στο switch ο κάθε χρήστης έχει το δικό του εύρος ζώνης, ανεξάρτητα από τους άλλους. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι είναι πέρα από τα πλαίσια του μαθήματος, ότι στη σημερινή εποχή οι συσκευές switch που έχουν επικρατήσει είναι αυτές οι οποίες έχουν όχι μόνο δυνατότητες switching, αλλά και δυνατότητες routing. Δηλαδή είναι switches που έχουν και ενσωματωμένο routing engine. Ας πούμε, ένα best seller της εποχής είναι το 2960X Cisco. Δηλαδή είναι ένα switch που μπορεί να κάνει και κάποιες δουλειές ενός router. Αλλά είναι πέρα από το αντικείμενο του μαθήματος. Απλά για κάποιους από εσάς ήδη είστε στην αγορά εργασίας και συναντάτε τέτοια μηχανήματα. Πολλές ρυθμίσεις που θα κάνουμε στο σημερινό μάθημα στα Cisco switches είναι κοινές και με τους routers. Άρα θα αποκτήσετε μια γενική εικόνα του προγραμματισμού δικτυακών συσκευών Cisco. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Βλέπουμε και κάποια Cisco switches, μια φωτογραφία τους. Τα δύο μεσαία εδώ έχουν από 48 πόρτες. Εδώ όλα αυτά είναι οι πόρτες τους. Όπου πάνω εκεί μπορούν να συνδεθούν διάφοροι χρήστες. Οι πόρτες σε ένα switch μπορεί να είναι τύπου Ethernet. Είτε απλό Ethernet, είτε fast, είτε gigabit Ethernet. Στη σύγχρονη ημέρα απλό Ethernet δεν υπάρχει, πιστεύω. Είναι fast και gigabit. Τα άλλα switchάκια, τα δύο πάνω και το τελευταίο, έχουν από 24 πόρτες. Βλέπουμε, εκτός από τις πολλές πόρτες που είναι αριστερά, βλέπουμε και κάποιες δεξιά. Μία από αυτές είναι η κονσόλα, σίγουρα, όπου μπορεί κάπως να συνδεθεί απευθείας αν έχει φυσική πρόσβαση με ένα switch, και μπορεί να είναι και κάποια gigabit Ethernet ή κάποια οπτική πόρτα. Αυτές τις έχει πολλές φορές χωριστά. Στην κάτω εικόνα βλέπουμε ένα πιο κοντινό ενός Cisco switch, όπου πάνω σε πόρτες του υπάρχουν ήδη καλώδια συνδεδεμένα. Βλέπουμε στο πρώτο καλώδιο είναι αναμένο στο πάνω μέρος ένα πράσινο λαμπάκι και στο τρίτο ένα πορτοκαλί. Όταν το λαμπάκι είναι σβηστό σημαίνει ότι δεν υπάρχει καλώδιο πάνω. Όταν είναι πράσινο σημαίνει ότι όλα ok, υπάρχει επικοινωνία με την άλλη άκρη. Πορτοκαλί, υπάρχει κάποιο πρόβλημα επικοινωνίας. Έχει και άλλα LED το switch, δεν χρειάζεται να τα εξηγήσουμε τώρα.
Βλέπουμε άλλη μια διαφάνεια. Μας δείχνει ότι το switch ουσιαστικά μας προσφέρει μια κατάρτιση του τοπικού δικτύου. Είναι συσκευές τοπικού δικτύου, όπου επιλέγουμε ποιοι χρήστες θα επικοινωνούν με ποιους. Παλιότερα ήταν όλοι μεταξύ τους, σε ένα collision domain. Υπήρξαν συγκρούσεις, καθυστερήσεις. Η κίνηση ήταν ορατή, μπορούσε να γίνει εύκολα υποκλοπή. Τώρα πια η κίνηση μεταξύ των χρηστών περιορίζεται μόνο σε αυτούς οι οποίοι πραγματικά πρέπει να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Υπάρχουν λιγότεροι χρήστες ανά τμήμα δικτύου. Ας προχωρήσουμε και λίγο παρακάτω. Εντάξει, βλέπουμε πάλι μια απλή τοπολογία. Είπαμε ότι χαρακτηριστικό των switches είναι η ταχύτητά τους. Έχουν hardware επίπεδο ταχύτητα, ενώ οι router είναι software επίπεδο ταχύτητα. Έτσι, η ταχύτητά τους και ο αριθμός των πορτών τους. Όλοι έχουμε δει switch. Ακόμα και οι ADSL router που έχουμε στο σπίτι μας, τώρα πια όλοι έχουν ενσωματωμένο ένα switchάκι με 4 πόρτες. Μπορεί να βάλουμε 2 υπολογιστές σε έναν εκτυπωτή. Πριν ξεκινήσουμε να προγραμματίζουμε τα switches, μιας και ξεκινήσαμε από μια ενότητα, όχι την πρώτη του CCNA, θα σας κάνω ένα παράδειγμα, πάρα πολύ δυνατό παράδειγμα, από το οποίο πιστεύω θα καταλάβετε όλοι τη λογική και τη λειτουργία ενός switch. Θα μπούμε στη λογική λειτουργία του. Αυτό είναι το παράδειγμά μας. Έχει εδώ μια απλή τοπολογία. Στη μέση βλέπουμε ένα switch, το οποίο έχει πάνω του 4 συνδέσεις. Στην πόρτα 07 συνδέεται ένας υπολογιστής, το PC1. Στη 06 ο server 1. Στην 08 το laptop α. Και στη 03 ένας δικτυακός εκτυπωτής. Εκτυπωτής που έχει κάρτα δικτύου. Μια τοπολογία που μπορεί να υπάρχει σε οποιοδήποτε γραφείο, ακόμα και στο σπίτι μας. Για το PC1 γνωρίζουμε την IP του. 10.0.051 και τη MAC διεύθυνσή του. Είπαμε η MAC διεύθυνση είναι 12-16 ψηφία. Αντίστοιχες πληροφορίες έχουμε και για το laptop α. Την IP διεύθυνσή του και τη MAC. Έτσι. Σας τα δείχνω και με κόκκινο. Βλέπετε. Ωραία. Για το server 1 και τον εκτυπωτή δεν γνωρίζουμε πράγματα. Τι άλλο μας δίνει άσκηση? Μας δείχνει τον πίνακα των MAC addresses που έχει το switch. Τι είναι ο MAC address table? Όλη η ουσία της λειτουργίας ενός switch στηρίζεται στη δημιουργία του MAC address table. Είναι ένας πίνακας όπου οι εγγραφές του μας δείχνουν τις MAC διευθύνσεις που συνδέονται σε κάποιες πόρτες του switch. Δηλαδή, η πρώτη MAC διεύθυνση, η 0.0.0.1111.1111 συναντάται στην πόρτα 08. Άρα, στην πόρτα 08 υπάρχει μια συσκευή με αυτή τη MAC διεύθυνση. Για να δούμε, πράγματι, είναι η MAC διεύθυνση του laptop α. Άρα, αν έρθει ένα εισερχόμενο πακέτο στο switch μας, το οποίο έχει διεύθυνση προορισμού τη MAC του laptop α, το switch θα ρίξει μια γρήγορη ματιά στο MAC address table και θα το προωθήσει αυτόματα στην πόρτα 08. Χωρίς καμία καθυστέρηση. Δεν θα χρειαστεί να τρέξει πρωτόκολλα δρομολόγησης κτλ. Ήδη είπαμε είναι hardware-based η ταχύτητά του. Ωραία. Πώς δημιουργείται ο πίνακας MAC address σε ένα switch? Δημιουργείται δυναμικά. Πλέον τίποτα δεν είναι στατικό σαν Cisco switches. Δυναμικά. Δηλαδή δημιουργείται συλλέγοντας πληροφορίες από εισερχόμενη κίνηση στις πόρτες του. Αν το switch λάβει σε μια πόρτα ένα Ethernet frame από μια MAC address, η οποία είναι η απάντηση σε κάποια άλλη κίνηση, τότε τη MAC address αυτή την αποθηκεύει και τη συνδέει με τη συγκεκριμένη πόρτα. Την πόρτα τάδε. Για πόσο καιρό παραμένουν αυτές οι εγγραφές στο MAC address table ενός switch? Υπάρχει ένα συγκεκριμένο aging time default για τα Cisco switches, αναλόγως και με το μοντέλο. Δεν σας ενδιαφέρει προς το παρόν αυτό. Στα περισσότερα μοντέλα είναι 300 seconds νομίζω. Ωραία.
Πάμε τώρα να δούμε το παράδειγμα μας. Λέει εδώ. The switch MAC address table is shown above. Μας δίνεται ο πίνακας με τις MAC διευθύνσεις που έχει αποθηκεύσει το switch. PC1's ARP cache is empty. Τι σημαίνει αυτό? Η ARP μνήμη του PC1 είναι άδεια. Τι είναι το ARP? Το ARP είναι το λεγόμενο Address Resolution Protocol. Είναι ένα πρωτόκολλο επίλυσης διευθύνσεων Ethernet. Δηλαδή, συνδέει IP διευθύνσεις με MAC διευθύνσεις. Μας συνδέει τον κάτοχο μιας IP διεύθυνσης με μια συγκεκριμένη MAC. Σε τοπικά δίκτυα σε LANs, οι διάφορες συσκευές χρησιμοποιούν το ARP πρωτόκολλο για να γνωρίσουν τους γείτονές τους. Να ανακαλύψουν τις MAC διευθύνσεις των γειτόνων τους. Έτσι. Άρα, το PC1 στην ARP μνήμη του δεν έχει τίποτα. Δεν γνωρίζει τις MAC διευθύνσεις ούτε του server 1, ούτε του laptop α, ούτε του εκτυπωτή δικτύου. Ωραία. Και το ARP πρωτόκολλο σας ενημερώνω ότι για να κάνει μια ανίχνευση δικτύου όταν χρειαστεί, στέλνει τη λεγόμενη broadcast κίνηση, δηλαδή κίνηση προς όλους. Στέλνει προς όλους και περιμένει να δει ποιοι θα απαντήσουν. Αυτός που θα απαντήσει είναι και ο ενδιαφερόμενος. Σωστά? Λοιπόν, πάμε στη συνέχεια της εκφώνησης. Ο χρήστης and user at PC1 uses ping to the IP address of server 1. Ο χρήστης του PC1 θέλει να κάνει ping το server 1. Να στείλει κίνηση, να επικοινωνήσει μαζί του. Το ping είναι στην IP διεύθυνση. Δηλαδή είναι πακέτο. Η διεύθυνση προορισμού είναι IP. Δεν είναι MAC. Τι από τα παρακάτω είναι αληθές. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε την τοπολογία μας και τις πιθανές απαντήσεις. Βλέπουμε εδώ ότι το laptop α και το PC1 έχουν μια IP διεύθυνση στο δίκτυο 10.0.0.0. Είμαστε σε ένα απλό switch, layer 2, σε ένα LAN. Όλοι που συνδέονται σε αυτό βρίσκονται στο ίδιο λογικό IP δίκτυο. Άρα, η IP διεύθυνση του server 1 είναι της μορφής 10.0.0.χ. Ας το γράψω κιόλας. 10.0.0.χ. Άρα, το ping πακέτο θα έχει διεύθυνση προορισμού μια τέτοια διεύθυνση. Θα φύγει από εδώ, θα πάει στο switch. Τώρα, το τι θα κάνει το switch θα δούμε στην πορεία. Με μια διεύθυνση προορισμού το 10.0.0.χ. Ούτε το PC, ούτε το switch γνωρίζουν πού βρίσκεται αυτή η διεύθυνση. Ωραία. Ας δούμε την πιθανή απάντηση α. Τι μας λέει η πιθανή απάντηση α? The first frame will be sent out port 06 only. Δηλαδή, το πρώτο πακέτο, το switch, θα το προωθήσει μόνο από την πόρτα 06, εκεί που είναι ο server. Τι πιστεύετε? Ξέρει κανείς να απαντήσει? Θα πάει προς αυτή την πόρτα το πρώτο πακέτο? Λοιπόν, ας απαντήσω εγώ. Όχι. Δεν θα πάει σε αυτή την πόρτα. Θα... Μισό λεπτάκι. Δεν θα πάει, διότι το switch δεν γνωρίζει ποιος είναι ο κάτοχος της 10.0.0.χ. Το switch δεν δουλεύει σε επίπεδο IP. Θα λάβει μια εισερχόμενη κίνηση, την οποία ουσιαστικά δεν γνωρίζει που θα τη στείλει. Στην πόρτα 06 γνωρίζει ότι υπάρχει μια συσκευή με μια MAC address. Άρα, η πρώτη απάντηση είναι λάθος. Συμφωνεί και ο Δημήτρης από ό,τι βλέπω. Ας τη διαγράψουμε. Την πρώτη απάντηση. Είναι λάθος. Βλέπετε εδώ ότι σε αυτή την άσκηση δίπλα στις πιθανές απαντήσεις έχει κυκλάκι. Άρα, καταλαβαίνετε από την πρώτη μας ενότητα ότι μία είναι σωστή απάντηση.
Βέβαια, αν ήταν πολλές, θα το έγραφε και στην εκφώνηση. Θα έλεγε choose 2 or 3, για παράδειγμα. Η πρώτη απάντηση είναι λάθος. Πάμε στη δεύτερη πιθανή απάντηση. Το switch λέει ότι βλέπω ότι κάποιος από τους χρήστες βρήκε τη σωστή απάντηση κιόλας. Το switch θα προσθέσει τη MAC διεύθυνση του printer στο MAC address table του. Έχει το switch τη MAC διεύθυνση του printer στο MAC address table του? Όχι. Στο τέλος όλης αυτής της διαδικασίας θα την έχει μάθει? Η απάντηση είναι όχι. Διότι το switch θα προωθήσει το πακέτο σε πολλούς πιθανούς ενδιαφερόμενους, αλλά ο κτυπωτής, μιας και δεν είναι αυτός ο άμεσα ενδιαφερόμενος, δεν θα απαντήσει. Από τη στιγμή που δεν θα απαντήσει ο εκτυπωτής, το switch στη 0.3 δεν θα έχει εισερχόμενη απάντηση. Δεν θα γράψει στο MAC address table την MAC διεύθυνση του εκτυπωτή. Άρα και η διεύθυνση Β είναι λάθος. Πάμε στη C. The first frame from PC1 will be forwarded out all ports except 07. Το πρώτο πακέτο από το PC1 θα προωθηθεί σε όλες τις πόρτες εκτός από την πόρτα 07. Δηλαδή η 07 είναι η πόρτα από εισόδου, από την οποία μας ήρθε το πακέτο. Δηλαδή το switch, κάτι το οποίο δεν το γνωρίζει, το προωθεί προς όλους. Εκτός από αυτόν που το έστειλε. Έτσι δουλεύει το switch. Σημειώνουμε αυτή την απάντηση, διότι έχει σοβαρές πιθανότητες να είναι σωστή. Τι σημειώνουμε, ένα κυκλάκι. Πιθανόν αυτή να είναι σωστή. Είπα και προηγουμένως ότι το ARC πρωτόκολλο είναι ένα broadcast πρωτόκολλο. Πάει προς όλους. Μέχρι να ανακαλύψει ποιος είναι ο σωστός. Πάμε στην απάντηση D. Έχει σημασία να δούμε όλες τις πιθανές απαντήσεις για να καταλάβετε τη λογική λειτουργία ενός switch. Η απάντηση στο ping θα will cause the server's MAC address to be added to the table. Θα προκαλέσει την εισαγωγή στο MAC address table της MAC διεύθυνσης του server 1. Προφανώς και ο server 1 θα απαντήσει στο ping, γιατί αυτός είναι ο ενδιαφερόμενος. Άρα το switch θα την προσθέσει τη MAC διεύθυνσή του. Μα, αγαπητοί, στο MAC address table, στην πόρτα 06 υπάρχει ήδη μια εγγραφή, η οποία είναι η MAC διεύθυνση του server 1. Άρα τη γνωρίζει. Δεν θα προσθέσει κάτι καινούριο για την πόρτα 06, διότι ήδη υπάρχει μια εγγραφή σε αυτή την πόρτα. Άρα το D είναι σωστό. Και πάμε και στο E. Το E λέει The first frame will have a destination MAC address of server 1. Βλέπω πολλοί από τους συμμετέχοντες απαντάνε. Χαίρομαι για την πρωτοβουλία τους. Δείχνει ότι ενδιαφέρονται και έχουν άποψη για το πώς λειτουργεί ένα δίκτυο. Λέει E. The first frame will have a destination MAC address of server 1. Το πρώτο frame θα έχει διεύθυνση προορισμού τη MAC διεύθυνση του server 1. Μα η ίδια εκφώνηση μας λέει ότι θα κάνει ένα ping. Ping σε IP διεύθυνση, όχι σε MAC διεύθυνση. Δεν το συζητάμε καν, είναι εκτός τόπου και χρόνου η απάντηση. Ωραία. Ολοκληρώσαμε το παράδειγμά μας. Πολύ καλό παράδειγμα. Και πιστεύω όσοι το παρακολούθησαν μπήκαν στο νόημα και στη λογική λειτουργία ενός switch. Οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε στον προγραμματισμό του. Ωραία. Μισό λεπτάκι. Πάμε στο 12. Να σβήσω και. Ωραία. Βλέπουμε εδώ ένα switch συνδεδεμένο απευθείας μέσω κονσόλας με έναν υπολογιστή. Πώς συνδέουμε έναν υπολογιστή με ένα switch? Ακόμα και ένας απλός υπολογιστής με μια σηριακή RS232 πόρτα, χρησιμοποιώντας ένα καλώδιο κονσόλας, είναι ένα πλακουτσωτό καλώδιο, για όσους το έχουν δει, συνδέεται με ένα switch, αν έχεις φυσική πρόσβαση. Windows να έχει συνδέσει. Τα Windows έχουν μια εφαρμογή, τη Hyper Terminal, όπου κάνοντας κάποιες βασικές ρυθμίσεις εκεί, συνδεόμαστε και βλέπουμε το command line ενός switch. Όταν συνδεθούμε σε ένα switch, τι είναι το πρώτο που βλέπουμε? Το πρώτο που βλέπουμε ένα βελάκι. Δηλαδή στην γραμμή εντολών υπάρχει ένα βελάκι. Όταν βλέπουμε το βελάκι,
τότε είμαστε στο λεγόμενο user mode, στη λειτουργία χρήστη. Είναι η πιο απλή λειτουργία μιας Cisco συσκευής. Είναι η λειτουργία όπου δεν μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε τις λεγόμενες καταστροφικές εντολές. Ο χρήστης μπορεί απλά να δει κάποιες βασικές πληροφορίες. Δεν μπορεί να αλλάξει ούτε να προγραμματίσει τη συσκευή. Θεωρείται ασφαλής χρήση, ασφαλής λειτουργία. Βέβαια, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι ασφαλής. Ακόμα και στο enable mode να είσαι, θα πάρεις κάποιες πληροφορίες για το δίκτυο, για τους γείτονές σου, οι οποίες μπορεί να είναι σημαντικές. Μπορεί να βοηθήσουν κάποιον κακόβουλο να σε βλάψει. Για να πληκτρολογήσουμε πιο δυνατές εντολές, πρέπει να μπούμε στο λεγόμενο privilege mode, στην προνομιούχο λειτουργία. Για να μπούμε σε αυτή τη λειτουργία, η εντολή είναι enable και το prompt γίνεται αυτό το κάγκελο, το hash στα αγγλικά. Σε αυτή τη λειτουργία έχουμε ένα υπερσύνολο εντολών, εντολές πιο σημαντικές που βλέπουμε πληροφορίες σημαντικές για το μηχάνημά μας. Βέβαια, ούτε σε αυτή τη λειτουργία μπορούμε να προγραμματίσουμε, δηλαδή να πούμε στο switch τι να κάνει και πώς να το κάνει. Βέβαια, είναι μια λειτουργία που μας δίνει πρόσβαση σε πιο advanced λειτουργίες. Ας πούμε τώρα σε ένα switch, να το δείτε και εσείς το περιβάλλον του και να δώσουμε αυτές τις εντολές, να αποκτήσετε μια εικόνα. Αυτή τη στιγμή είμαι σε έναν απλό εξομοιωτή. Μόλις έχει κάνει restart το switch μου, ένα Cisco 2960 και βλέπουμε το prompt. Γράφει switch και έχει και ένα βελάκι. Το βελάκι τι μας δείχνει? Ότι είμαστε στη λειτουργία χρήστη. Στην πιο απλή λειτουργία. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Πληκτρολογώντας τη λέξη enable και πατώντας enter, άλλασε το prompt και μπήκε το hash. Μπήκα στο privilege mode. Βλέπουμε ότι σε μια Cisco συσκευή, ό,τι εντολή και να δώσω, πατώντας το enter ενεργοποιείται. Δεν χρειάζεται αποθήκευση, τρέξιμο. Με το enter, κάθε τι που γράφω εκτελείται. Γι' αυτό θέλει ιδιαίτερη προσοχή τι πληκτρολογούμε. Για να επιστρέψω τώρα στο προηγούμενο mode, το user mode, τι μας έλεγε η διαφάνεια? Η εντολή είναι disable. Πληκτρολογώ disable και επιστρέφω στο user mode. Πληροφοριακά σας λέω ότι το privilege mode στην αγορά λέγεται και enable mode. Δηλαδή οι μηχανικοί το λένε enable mode, διότι είναι η εντολή enable που χρησιμοποιείται για να μπούμε εκεί. Τώρα, αν εγώ πληκτρολογήσω τη λέξη en και πατήσω το tab, μου συμπληρώνει την εντολή μόνο του. Το Cisco iOS είναι ένα λειτουργικό σύστημα Unix-based. Δηλαδή έχει πάρα πολλά κοινά στοιχεία με τα συστήματα Unix. Άρα έχει και κάποιες δυνατότητες πληκτρολόγησης και εντολών που μας δίνει και το Unix το σύστημα. Όπως το tab. Το tab τι κάνει? Μας συμπληρώνει την εντολή αν υπάρχει ένας μόνο μοναδικός τρόπος συμπλήρωσης. Δηλαδή, στο user mode, με τα γράμματα en, ξεκινάει μόνο μία εντολή, η enable. Αν ξεκινούσαν και άλλες εντολές, δεν θα τις συμπληρώνε. Ας πούμε, έχοντας πληκτρολογήσει και το e και πατώντας tab, δεν γίνεται τίποτα. Διότι από το e ξεκινάνε περισσότερες της μίας εντολές. Ενώ με το en, πατάω το tab, enable, enter, μπήκα. Αντίστοιχα, αν πατήσω μόνο this και το tab, δεν γίνεται τίποτα. Disable. Βλέπετε. Disable. Είπαμε με το e δεν γίνεται κάτι. Αν πληκτρολογήσω το e και κολλητά βάλω ένα ερωτηματικό, μου προτείνει δύο πιθανές επιλογές. Enable και exit. Το ερωτηματικό χωρίς κενό μας δείχνει όλους τους πιθανούς τρόπους συμπλήρωσης της εντολής που πληκτρολογούμε εκείνη την ώρα. Άρα, στο user mode, με E ξεκινάνε δύο εντολές. Η enable και exit. Αν έγραφα en και ερωτηματικό, μου γράφει enable. Γιατί είναι μία εντολή που ξεκινάει με E. Είμαι
στο privilege mode, ράφο, D και ερωτηματικό. Ξεκινάνε 5 εντολές. Debug, delete, dir, disable, disconnect. Πληκτρολογώ dir. Ερωτηματικό, μία εντολή πιθανή υπάρχει. Η dir. Αν πατήσω ένα space, ένα κενό, και στη συνέχεια πληκτρολογήσω το ερωτηματικό, μου προτείνει η συσκευή λέξεις για να συμπληρώσω την εντολή dir. Δηλαδή μετά το κενό. Μου προτείνει flash, nvram ή enter να πατήσω. Αν πατήσω flash, μου δείχνει τα περιεχόμενα της μνήμης flash για παράδειγμα. Αν πατήσω dir nvram, μου δείχνει τα περιεχόμενα της nvram. Είναι άδεια. Λοιπόν, αυτά τα τρία, το tab και το ερωτηματικό με κενό και χωρίς κενό, ήθελα να σας τα δείξω. Είναι μια πρώτη επαφή με το command line interface της Cisco, το περιβάλλον προγραμματισμού, διότι είναι πολύ χρήσιμα. Δηλαδή, εγώ το tab και το ερωτηματικά τα χρησιμοποιώ συνέχεια. Δεν χρειάζεται να θυμόμαστε απ' έξω τη σύνταξη της κάθε εντολής. Πατάμε εκεί ένα tab και ένα ερωτηματικό και μας συμπληρώνει. Βλέπουμε τις πιθανές επιλογές και κρίνουμε. Αρκεί να έχουμε γνώση των πιθανών εντολών που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Ωραία. Τώρα, είμαστε στο privilege mode. Για να μπούμε στο mode όπου προγραμματίζουμε ένα switch, το οποίο το λεγόμενο configuration mode, το λεγόμενο configure terminal. Πατάω enter και μου γράφει enter configuration commands, one per line. Βλέπετε το prompt άλλαξε. Σε παρένθεση μέσα μου γράφει τη λέξη config. Άρα εγώ είμαι στο configuration mode. Είμαι στη λειτουργία διαμόρφωσης. Είμαι στο περιβάλλον πλέον, στο prompt προγραμματισμού του switch. Εδώ μπορώ πράγματι να προγραμματίσω. Να δώσω εντολές σημαντικές για τη λειτουργία του. Να ορίσω password και πολλά άλλα. Να ρυθμίσω τις πόρτες του, τις διαπαφές του. Είναι το λεγόμενο configuration mode ή global configuration mode. Λειτουργία διαμόρφωση στα ελληνικά. Πώς φεύγω από ένα mode, να γυρίσω στο προηγούμενο, πληκτρολογώντας exit. Exit και enter. Επέστρεψα στο απλό privilege mode. Τώρα, είπαμε configure terminal. Αν γράψω config, αν θέλω να προγραμματίσω, τώρα να πούμε ακόμα βαθύτερα, μια συγκεκριμένη πόρτα του switch, μέσα από το configuration mode, μπαίνω σε αυτή την πόρτα. Έτσι. Όλα γίνονται μέσα από το configuration mode. Το λόγο interface, interface σημαίνει σε ελληνικά διαπαφή, δηλαδή πόρτα, και γράφω fast ethernet 0.1. Αυτή είναι η πρώτη πόρτα του switch. Enter, ορίστε. Στο prompt. Config, παύλα if. If είναι η συντομογραφία του interface. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην πόρτα 0.1. Μπορώ να την κλείσω, να την ενεργοποιήσω, να κάνω διάφορα. Ωραία. Ας βγούμε από εδώ. Επιστρέφουμε στο αρχικό prompt. Disable. Μια μικρή επανάληψη για τις διάφορες γραμμές εντολών μιας Cisco συσκευής. Τα ίδια ισχύουν και ένα router. Όταν πρώτο μπαίνουμε σε μια Cisco συσκευή, το πρώτο prompt είναι το user. Η λειτουργία χρήστη, με το βελάκι. Μόνο πληροφορίες μπορούμε να πάρουμε και δεν έχουμε δικαίωμα πληκτρολόγησης καταστροφικών εντολών. Λειτουργώντας enable, μπαίνουμε στο λεγόμενο privilege mode, προνομιούχος λειτουργία, όπου είναι ένα υπερσύνολο εντολών. Λειτουργώντας τώρα configure terminal, μπαίνουμε στο configuration mode, στη λειτουργία διαμόρφωσης. Και μέσα στο configuration mode έχουμε πρόσβαση σε
όλα τα χαρακτηριστικά του switch. Ας επιστρέψουμε στην παρουσίασή μας. Εξηγήσαμε αυτή τη διαφάνεια. Βλέπουμε, είπαμε και αυτά. Εδώ μας δείχνει το πώς μπαίνουμε στο configuration mode. Στο λεπτάκι. Το δείξαμε και στην πράξη αυτό, πληκτρολογώντας configure terminal. Και μπαίνουμε στο λεγόμενο global configuration mode. Το prompt μας γίνεται config. Και στη συνέχεια, για να μπούμε σε μια συγκεκριμένη διεπαφή και να την προγραμματίσουμε, το λεγόμενο interface και τη διεπαφή. Fast Ethernet 0.1. Εδώ μας δείχνει τα διάφορα command lines σε μια Cisco συσκευή. Είπαμε το user mode, privilege mode, global, και μέσα στο global configuration mode μπορούμε να συναντήσουμε όλα αυτά. Interface που είναι η πόρτα, η διεπαφή. Sub interface είναι υποπόρτα. Και πολλά άλλα που δεν σας χρειάζονται εσάς. Απλά τα αναφέρει αυτή η διαφάνεια. Το line σας χρειάζεται. Line είναι οι γραμμές. Γραμμές απομακρυσμένης πρόσβασης. Ωραία. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ας δώσουμε μια πρώτη εντολή προγραμματισμού, διαμόρφωσης. Να αλλάξουμε το όνομα του switch. Το όνομα του switch αλλάζει στο configuration mode, πληκτρολογώντας host name και το όνομα που θέλουμε. Λοιπόν, για ποιο λόγο να αλλάξουμε το όνομα του switch? Το αλλάζουμε για μας, για να μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Διότι αν εγώ είμαι διαχειριστής σε ένα δίκτυο και σε κάθε switch που μπαίνω γράφει στο prompt του switch, θα πρέπει κάθε φορά να ελέγχω που μπήκα. Ενώ δίνοντας ένα όνομα που να χαρακτηρίζει την κάθε μου συσκευή, έτσι ξέρω κάθε φορά βλέποντας το prompt που μπήκα. Σε ένα σχεδιάγραμμα δικτύου αναφέρω τις διάφορες συσκευές με το όνομά τους. Συνήθως δίνουμε γεωγραφικές ονομασίες. Δηλαδή Θεσσαλονίκη, Πάτρα, γραφείο 1, γραφείο 2, όροφος 1, όροφος 2. Σε κάθε επιχείρηση, κάθε όροφος εξυπηρετείται από διαφορετικό switch. Ας το δούμε και αυτό, μιας και πήραμε μπρος. Είμαστε στο configuration mode και πληκτρολογώ host name. Να δώσω και ένα όνομα, να το ονομάσω CCNA. Enter. Βλέπετε μπροστά, το prompt άλλαξε το όνομά του. CCNA. Από εδώ και πέρα είναι CCNA το όνομά του. Ωραία, τώρα θέλουμε να δώσουμε μια IP διεύθυνση σε ένα switch. Μα γιατί Χρήστο να δώσουμε IP σε switch? Τόση την ώρα μας έλεγες ότι το switch λειτουργεί στο επίπεδο 2. Δηλαδή με MAC διευθύνσεις. Τώρα θα δώσουμε IP, ναι. Θα δώσουμε IP για λόγους διαχείρισης, management του switch. Για παράδειγμα, αν εγώ θέλω να κάνω ένα ping στο switch, να δω ότι λειτουργεί, θα κάνω ping στην IP του. Αν θέλω να κάνω telnet, απομακρυσμένα, να έχω μια πρόσβαση, πού θα κάνω telnet? Στη Mac? Δεν γίνεται. Το telnet είναι πάρα πολλές εφαρμογές οι οποίες λειτουργούν σε επίπεδο 3. Οπότε τα IP-based πρωτόκολλα έχουν την απέτηση σε κάθε δικτυακή συσκευή να έχουμε μια IP διεύθυνση. Πού τη δίνουμε την IP σε ένα switch? Αφού το switch είναι επίπεδο 2, θα τη δώσουμε σε μια εικονική πόρτα. Μια εικονική πόρτα που θεωρητικά δουλεύει και σε επίπεδο 3. Αυτή την πόρτα την ονομάζουμε VLAN, Virtual LAN. Άρα, όσο είμαστε στο configuration mode, πληκτρολογώντας interface VLAN 1, το VLAN 1 είναι το πρώτο VLAN. Το κάθε switch, χωρίς να χρειάζεται εμείς να προγραμματίσουμε κάτι, έχει έχει όλες τις πόρτες του ενσωματωμένες στο VLAN 1. Στη συνέχεια εμείς μπορούμε αυτό να το αλλάξουμε. Αλλά όπως σας είπα πριν, ότι δεν θυμάμαι αν το ανέφερα, ότι αν ξεπακετάρουμε ένα switch, το βάλουμε στο ρεύμα και το βάλουμε στο δίκτυο, τότε και αρχίσουμε να συνδέουμε διάφορα καλώδια πάνω, διάφορες δικτυακές συσκευές, αυτές οι πόρτες του switch είναι από κατασκευαστή προεπιλεγμένα ήδη ενεργοποιημένες. Οπότε το switch λειτουργεί χωρίς να χρειαστεί εμείς
να πληκτρολογήσουμε κάποια εντολή. Βλέπω τις ερωτήσεις σας, σε μισό λεπτό θα απαντήσω. Να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Ωραία. Έτσι και το VLAN 1 προϋπάρχει στο switch. Στο VLAN 1 δίνουμε την IP διεύθυνση. Να δω τώρα την ερώτηση να απαντήσω. Ρωτάει η Βασιλική τι είναι τα επίπεδα 2 και 3 που αναφέρεις. Τα επίπεδα 2 και 3 είναι τα επίπεδα του μοντέλου του OSI. Τα διάφορα επίπεδα δικτύων. Το επίπεδο... Τώρα, είπαμε ότι στη σημερινή μας παρουσίαση επιλέξαμε μια ενότητα, το προγραμματισμό των switches τυχαία, απλά για να πάρετε μια ιδέα των συσκευών των Cisco, να αποκτήσει μια ιδέα. Στο μάθημα, το CCNA, θα ξεκινήσουμε από το 0. Θα μιλήσουμε για τα επίπεδα. Εγώ τώρα, Βασιλική, προσπαθώ να τα πω όσο πιο απλά γίνεται. Το επίπεδο 3 είναι το επίπεδο των IP διευθύνσεων. Και το επίπεδο 2 είναι το πιο κάτω που δεν χρησιμοποιούμε IP διευθύνσεις. Το switch είναι στο επίπεδο 2 του OSI. Έτσι. Βλέπω κάποιοι άλλοι, ο Δημήτρης απάντησε. Τα γνωρίζει αυτά. Οπότε μην ανησυχείτε, προσπαθώ να τα πω απλά, αλλά είναι μια ενότητα όχι εισαγωγική. Οκ. Προχωράμε. Λοιπόν, τι είναι το VLAN? Το VLAN, είπαμε ότι είναι μια εικονική πόρτα. Είναι σαν να έχουμε μια εικονική κάρτα δικτύου. Πώς είναι οι κάρτες δικτύου στους υπολογιστές μας? Σε ένα switch, στην οποία μπορούμε να βάλουμε μια IP διεύθυνση. Προς Θεού μην μπερδεύεστε. Αυτές οι IPs δεν χρησιμοποιεί το switch για να προωθήσει πακέτα. Είπαμε, είναι καθαρά για λόγους διαχείρισης. Δεν έχει τίποτα να κάνει με την προώθηση της κίνησης. Η προώθηση της κίνησης εξακολουθεί να γίνεται όπως προαναφέραμε πριν, στο παράδειγμα, με τις MAC διευθύνσεις. Ωραία. Θέλετε να βάλουμε μια IP? Ας βάλουμε. Είμαστε στο configuration mode. Πληκτρολογώ interface VLAN 1. Enter. Μπήκαμε στην πόρτα VLAN 1. Πληκτρολογώ IP address. Τώρα δεν χρειάζεται να θυμάστε όλες αυτές τις εντολές. Και δίνω δίπλα μια διεύθυνση, όπως μας έλεγε η διαφάνεια. Θα δώσω τη 10.0.0.0.2. Γράφω και κάτι άλλο, το οποίο είναι η μάσκα δικτύου που σας απασχολεί αυτό. Τώρα, η πόρτα, η VLAN 1, χρειάζεται ενεργοποίηση. Είπαμε, οι Ethernet πόρτες είναι ενεργοποιημένες από κατασκευαστή, εξ αρχής. Η VLAN 1 δεν είναι. Πώς ενεργοποιούμε μια πόρτα? Πληκτρολογώντας την εντολή No Shutdown. Λοιπόν, προσέξτε τι θα γίνει τώρα. Πατάω το Enter και μου βγάζει μήνυμα το switch. Το πρωτόκολλο στην πόρτα VLAN 1 άλλαξε κατάσταση σε Up. Δηλαδή ανέβηκε η πόρτα VLAN 1. Το αντίστροφο είναι η εντολή Shutdown. Αν σε μια πόρτα πληκτρολογήσω Shutdown και πατήσω Enter, έκλεισε η εντολή. Έκλεισε η πόρτα. Βλέπετε. Μας βγάζει ένα αντίστοιχο μήνυμα. Η πόρτα VLAN 1 άλλαξε κατάσταση σε down, έκλεισε. Εμείς θέλουμε no shutdown. Οκ. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι είναι μια καλή τακτική όσες πόρτες δεν χρησιμοποιούμε να τις κλείνουμε. Να πατάμε shutdown. Να εντολή shutdown στις πόρτες που δεν χρησιμοποιούμε. Ο φίλος ο Δημήτρης ρωτάει πόσους υπολογιστές μπορεί να συνδέσει ένα switch, όσες είναι και οι πόρτες του. Αν ένα switch έχει 48 πόρτες, 48 υπολογιστές. Αν έχει 24, 24. Αν έχει περισσότερες πόρτες, περισσότερους υπολογιστές. Δεν έχει πρόβλημα. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Πώς προγραμματίζουμε σε ένα switch την προεπιλεγμένη πύλη, default gateway? Είναι πράγματα που όλοι σας τα έχετε χρησιμοποιήσει και σε έναν προϋπολογιστή. Δεν έχετε βάλει IP υπολογιστή. Δεν έχετε βάλει, αν χρειαστεί, μια προεπιλεγμένη πύλη.
Τι σημαίνει προεπιλεγμένη πύλη? Προεπιλεγμένη πύλη είναι για μια δικτυακή συσκευή η διεύθυνση προορισμού όπου στέλνουμε ό,τι δεν γνωρίζουμε. Δηλαδή και στους υπολογιστές το ίδια λειτουργία έχει. Αν εγώ είμαι η συσκευή Α και μου ήρθε ένα πακέτο με διεύθυνση προορισμού Χ. Εγώ δεν γνωρίζω πού είναι η Χ. Την κίνησή μου θα τη στείλω στην προεπιλεγμένη πύλη. Αλλιώς οι routers, για παράδειγμα, την περνάνε την κίνηση ή τα PC. Ένα PC, αν δεν έχει προεπιλεγμένη πύλη, τότε κάθε πακέτο που δεν γνωρίζει που θα το στείλει, θα το πετάξει. Στα PC στο σπίτι σας, ποια είναι η προεπιλεγμένη πύλη? Είναι ο router που βγαίνει στο ίντερνετ. Αν δεν έχει το PC σας προεπιλεγμένη πύλη το router, τότε στο ίντερνετ δεν βγαίνετε. Έτσι, διότι χτυπάμε ένα site και το site μετά μας επιστρέφει. Για μια αμφίδρομη κίνηση, μια συσκευή που δεν είναι router, που δεν έχει ευφυΐα, όπως το switch ή ο υπολογιστής, χρειάζεται προεπιλεγμένη πύλη. Λοιπόν, βλέπω εδώ συνέχεια ερωτήσεις. Να δω μισό λεπτάκι να δω τι ρωτάτε. Λέει ο φίλος ο Δημήτρης, ποια είναι η καλή τακτική? Η καλή τακτική σε μένα είναι σχετικά με ποιες πόρτες θα έχουμε ανοιχτές. Να έχουμε ανοιχτές μόνο τις πόρτες που χρησιμοποιούμε. Οι υπόλοιπες να είναι κλειστές. Διότι μπορεί τυχαία κάπως να συνδεθεί και να μας κάνει μεγάλη ζημιά. Ένας άλλος χρήστης λέει ότι η προεπιλεγμένη πύλη στον υπολογιστή του έχει τη διεύθυνση 192.168.1.1. Συνήθως οι routers οι οικιακοί έχουν σαν προεπιλεγμένη πύλη την πρώτη διεύθυνση ενός δικτύου. Δηλαδή τελειώνει πάντα σε 1. Προεπιλεγμένη πύλη ορίζουμε πάντοτε μια συσκευή επίπεδου 3. Εντάξει, επίπεδο 3 είναι η router. Δηλαδή μια συσκευή η οποία έχει ευφυΐα, η οποία θα καταλάβει που πρέπει να στείλει την κίνησή μας. Χρησιμοποιεί πρωτόκολλα δρομολόγησης. Άρα βλέπετε εδώ και στο σχηματάκι μας ότι το switch έχει σαν default gateway ένα router. Είπαμε το κυλινδράκι είναι router. Έχει σαν default gateway την IP, τη διεύθυνση της πόρτας fast ethernet του 01 του router. Δηλαδή την 172.20.137.1. Αυτή είναι η τακτική μας. Και στους υπολογιστές στο σπίτι, router είναι η προεπιλεγμένη πύλη. Αν βάλεις ένα άλλο switch, χάθηκες. Ίντερνετ δεν βγαίνεις. Ωραία. Πάμε παρακάτω και θα δώσουμε μαζεμένα κάποιες εντολές. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Τώρα, όλα αυτά που προγραμματίσαμε, καλώς, με το πατάμε το Enter τρέχουνε. Αποθηκεύονται όμως? Η απάντηση είναι όχι. Ποια είναι η λογική μιας Cisco συσκευής? Η λογική της είναι ότι ό,τι πληκτρολογείς αποθηκεύεται σε ένα αρχείο το running configuration. Δηλαδή η τρέχουσα διαμόρφωση. Πού βρίσκεται αυτό το running configuration? Το running configuration βρίσκεται μέσα στην μνήμη RAM. Είναι κάτι αντίστοιχο με τη RAM που έχουμε στους υπολογιστές μας. Τι φορτώνει η RAM σε έναν υπολογιστή? Φορτώνει, αποθηκεύει τις εργασίες που εκτελούνται. Άμα σβήσει ο υπολογιστής ή επανεκκινήσει, σβήνει. Έτσι. Άρα εμείς, ό,τι πληκτρολογούμε, αν ο υπολογιστής κάνει μια επανεκκίνηση, το χάσαμε. Πρέπει να αποθηκεύσουμε κάπου το running config. Ωραία. Πού θα το αποθηκεύσουμε? Θα το αποθηκεύσουμε κάπου το οποίο και να σβήσει ο υπολογιστής δεν χάνεται, δηλαδή στην NVRAM, Non-Volatile Random Access Memory. Μνήμη που και με κλειστό υπολογιστή διατηρείται. Τι υπάρχει εκεί? Υπάρχει ένα αρχείο, το Startup Configuration. Δηλαδή το configuration που φορτώνει ο υπολογιστής όταν ξεκινάει. Πώς αποθηκεύουμε το τρέχον πρόγραμμά μας? Πληκτρολογώντας copy running config στο startup config. Δηλαδή αντιγράφουμε το τρέχον configuration στο configuration εκκίνησης. Ωραία. Και μας ρωτάει μετά ποιο θα είναι το όνομα του destination file name, θα είναι startup config. Οπότε στην επόμενη επανεκκίνηση ο υπολογιστής θα φορτώσει το startup config. Εντάξει.
δείχνω εδώ στη διαφάνεια ότι εκτός από RAM και NVRAM, οι Cisco συσκευές έχουν και flash τουλάχιστον. Στη flash, η οποία είτε είναι κάρτα είτε ενσωματωμένη μνήμη, αποθηκεύεται το λειτουργικό σύστημα, το συμπιεσμένο iOS image. Και όταν ξεκινάει ο υπολογιστής, το switch, συγγνώμη, στην κίνησή του, όπου γίνεται το λεγόμενο post, power and self test, στη συνέχεια παίρνει το λειτουργικό σύστημα από τη flash και το αποσυμπιέζει. Το αποσυμπιέζει σε μια προσωρινή μνήμη και φορτώνει και το startup config. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε σε ένα switch όλα αυτά. Πάμε στο switch μας. Ωραία. Είπαμε προηγουμένως, ας βγούμε από το interface VLAN 1, πληκτρολογούμε 6 και είμαστε στο απλό configuration mode, στη λειτουργία διαμόρφωσης. Είπαμε να δώσουμε και default gateway, προεπιλεγμένη πύλη. Η εντολή, αν θυμάστε, είναι IP, div, πατάω το tab, βλέπετε, δεν χρειάζεται να το γράφω, με το tab μου το βγάζει. Αν πατήσω ερωτηματικό, μου λέει συμπλήρωσέ το με μια IP της μορφής a.b.c.d. Default gateway θα δώσω τη διεύθυνση 10.0.0.1. Συνήθως είναι η πρώτη του δικτύου στο οποίο ανήκουμε. Προηγουμένως είχαμε δώσει στο VLAN 1 τη διεύθυνση 10.0.0.2. Ας δώσουμε στο gateway τη 0.1. Πατάω enter, το πήρε. Επιστρέφουμε στο απλό privilege mode ή αλλιώς enable mode. Λοιπόν, πώς βλέπουμε τι έχουμε προγραμματίσει μέχρι τώρα? Λειτουργούμε show running config. Βλέπετε. Δείξε μας, δηλαδή οι κατηγορίες εντολών show είναι δείξε μας. Δεν θυμάμαι αν σας το ανέφερα προηγουμένως. Δείξε μας την τρέχουσα διαμόρφωση του switch, στο οποίο βρισκόμαστε. Πατάω enter, αρχίζει και μου δείχνει. Έτσι. Βλέπουμε μια εντολή που έχουμε δώσει. Μερικά είναι εντολές που προϋπήρχαν. Host name CCNA. Δώσαμε το όνομα CCNA στο switch μας. Βλέπετε. Στις διάφορες πόρτες, στα interface δεν υπάρχει τίποτα από κάτω. Το θαυμαστικό χρησιμοποιείται για να βάλουμε σχόλια. Οι πόρτες δεν έχουν τίποτα. Εδώ. Interface VLAN 1. Έχουμε προγραμματίσει και τη διεπαφή, την πόρτα VLAN 1 και της δώσαμε την IP διεύθυνση 10.0.0.2. Δίπλα είναι η μάσκα δικτύου, δεν είναι του παρόντος να το αναλύσουμε. Έχουμε προγραμματίσει και default gateway, προεπιλεγμένη πύλη, τη συσκευή 10.0.0.1. Ωραία. Αυτά κάναμε. Ας δούμε τώρα το startup configuration. Το configuration το οποίο είναι αποθηκευμένο πού, παιδιά? Ποιος ξέρει να μου πει από την προηγούμενη διαφάνεια? Πού είναι αποθηκευμένο το startup config? Αν παρακολουθείτε. Είναι στην NVRAM, μπράβο. Και ο Θανάσης και ο Δημήτρης το βρήκαν. Πολύ ωραία. Πληκτρολογούμε enter. Στο λεπτάκι. Enter. Τίποτα. Startup config is not present. Άρα δεν έχουμε αποθηκεύσει τίποτα. Αν τυχόν επανεκκινήσει ο router μας, τα χάσαμε όλα. Αποθήκευση. Εντολή copy. Copy. Running config. Στο startup config. Ωραία. Πατάω enter. Destination file name startup config. Σύμφωνο. Ok. Αποθήκευση. Ας δούμε το show startup config. Πατώντας το πάνω βελάκι, όπως και σε ένα command line του υπολογιστή σας, μας δείχνει τις τελευταίες εντολές, σηριακά. Οπότε εγώ έτσι με το πάνω βελάκι επέλεξα την εντολή show startup config, που είχα πληκτρολογήσει πριν από 2 λεπτά. Πατάω enter, βλέπουμε. Υπάρχει κάτι και στο startup config. Είναι αυτά που κάναμε, το αποθηκεύσαμε τελικά. Όλη αυτή η εντολή, η copy startup config, μπορεί να αντικατασταθεί και από την εντολή write. Είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν το αναφέρει διαφάνεια, σας το λέω εγώ όμως. Και τελειώνει η υπόθεση. Πατάτε write και κατευθείαν αποθηκεύεται. Ωραία.
Πάμε καλά μέχρι τώρα? Έχει κανείς καμιά πορεία? Σας αρέσει το μάθημα? Ωραία. Βλέπω ότι πήγε 8 παρα 5. Να πω εν συντομία, να δω αν έχω το χρόνο να πω άλλες 2-3 διαφάνειες. Διότι βγαίνουμε εκτός χρόνου. Ωραία. Αυτή να την πω, είναι σημαντική. Βλέπουμε εδώ 3 χαρακτηριστικές show εντολές μιας Cisco συσκευής. Αυτές είναι και σε switch και σε router. Η πρώτη είναι η show version. Να δω τι ρωτάτε κιόλας. Ωραία. Ευχαριστώ παιδιά για τα σχόλιά σας. 3 show εντολές που τις δίνουμε στο privilege mode. Η πρώτη, show version. Το λέει και η ίδια λέξη. Δείξε μας την έκδοσή σου. Είναι η πρώτη εντολή που χρησιμοποιεί ο κάθε μηχανικός δικτύων στο troubleshooting. Αν κάτι πάει στραβά, αυτό θα δώσεις. Μας δίνει πληροφορίες για το hardware, την έκδοση του λογισμικού, πόσες πόρτες έχει, τη flash, τη RAM, πάρα πολλές. Παίρνουμε και hardware και software πληροφορίες. Θα το δούμε στην πορεία. Δεύτερη εντολή, επιταχύνω λίγο, συγγνώμη, είναι η show running config. Την είδαμε. Τρίτη εντολή, show interfaces. Είναι οι 3 πιο συχνά χρησιμοποιούμενες show εντολές της Cisco. Show interfaces μας δείχνει στατιστικά στοιχεία για τις διαπαφές, για τις πόρτες της συσκευής μας. Αν υπολογίσουμε show interfaces, δείχνει μία-μία για όλες. Μπορούμε να ζητήσουμε πληροφορίες μόνο για μία πόρτα. Show interfaces fast ethernet 01, 02 ή VLAN 1. Ωραία. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Μας δείχνει την έξοδο μια show version εντολής. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε Cisco iOS software. Μάλιστα. Το μηχάνημά μας είναι ένα 2960 switch και το iOS έχει έκδοση 12.2. Στο τελευταίο CCNA χρησιμοποιείται η έκδοση 15. Αυτές οι εντολές είναι κοινές. Μας λέει πολλά πράγματα. Μας λέει, ας πούμε, παράδειγμα, ότι το switch λειτουργεί 24 λεπτά. Βλέπουμε αν είχε κάποια προσδόκητο κλείσιμο ή κανένα restart. Μας λέει τον τύπο του επεξεργαστή του, τη μνήμη του. Έπρεπε το άθροισμα αυτών των δύο είναι η μνήμη του. Στο τέλος, ίσως εδώ είναι η πιο σημαντική πληροφορία, μας λέει και τις πόρτες του. Έχει 24 fast ethernet και 2 gigabit ethernet πόρτες. Εδώ αυτή η διαφάνεια δεν μας δείχνει όλο το αποτέλεσμα της show version, αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι της. Πάμε. Show interfaces. Έχουμε προλογίσει show interfaces fast ethernet 02. Βλέπουμε την πόρτα 02. Η πιο σημαντική γραμμή είναι η πρώτη. Ας την υπογραμμίσω κιόλας. Μας λέει ότι η πόρτα Fast Ethernet 02 είναι app και το line protocol είναι app. Ότι είναι λειτουργική. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά app και app είναι πολύ σημαντικά. Το πρώτο έχει να κάνει με το hardware, δηλαδή αν δεν υπάρχει καλό το πάνω θα είναι down, τελείωσε. Ή αν είναι σαν down η πόρτα. Και το δεύτερο έχει κάνει με το πρωτόκολλο γραμμής. Έτσι, υπάρχουν διάφοροι συνδυασμοί. Αν η Fast Ethernet είναι up και το line protocol είναι down, τότε έχει να κάνει με την επικοινωνία με την άλλη άκρη. Ωραία. Δεν θα το δούμε τώρα αυτό. Βλέπουμε εδώ την κίνηση, πόσα πακέτα περάσαν, με τι ρυθμό. Εντάξει. Θα τα δείτε στην πράξη. Χρειάζονται αυτές οι εντολές για το CCNA είναι απαραίτητες. Όποιος γνωρίζει έχει εξασφαλίσει ένα μεγάλο αριθμό ερωτήσεων. Σου ζητάει να ευλογήσεις show, να πάρεις πληροφορία και να απαντήσεις ερωτήσεις. Ωραία. Μια άλλη εντολή, η show MAC address table, μας δείχνει το MAC address ενός switch. Για να δούμε εδώ, στο switch το δικό μας, ποια είναι η MAC address του show MAC address table. Μία εγγραφή έχει, μόνο ένα γείτονα, άλλο ένα switch. Στην πόρτα 01. Ωραία. Θα δούμε και τι έκδοση είναι το δικό μας switchάκι. Το δικό μας είναι και αυτό, 2960 Cisco. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, πήρατε μια ιδέα
και για τις πιστοποιήσεις Cisco και για τις εντολές ενός switch. Εξοικειωθήκατε κάπως με το command line μιας Cisco συσκευής. Οπότε τώρα θα ήθελα τυχόν απορίες σας. Λοιπόν, ωραία. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κλείσω την εκπαίδευσή μου. Σας χαιρετάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Ήσασταν αρκετά κινητικοί σήμερα. Και δίνω το λόγο στο Γιώργο, τον Σαλαματά. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τον κύριο Ζώτα για τη σημερινή εκπαίδευση. Ελπίζω να μείνετε ικανοποιημένοι από μια γεύση που πήρατε περί της ύλης η οποία καλύπτουμε σε Cisco CCNA και περί το πώς μπορείτε να κατακτήσετε αυτούς τους στόχους όσον αφορά ερωτήσεις που έχουμε σε σχέση με εκπαιδευτικά θέματα, σε σχέση με οικονομικό σκέλος και οτιδήποτε άλλο. Αυτό που έχω να σας πω, επειδή δεν θέλω να σας κουράζω, είναι ότι θα σας έρθει ένα αυτοματοποιημένο email μετά τη λήξη του σεμιναρίου, όπου θα αναφέρονται οι τρόποι εκπαίδευσης της IQ Studies. Οι τρόποι εκπαίδευσης της IQ Studies είναι τρεις. Ο ένας είναι σε αίθουσα, ο παραδοσιακός. Ο άλλος είναι μέσω live webinar, σαν αυτό το σεμινάριο το οποίο κάνετε σήμερα. Πολύ πιο διαδραστικό όμως, εννοείται, γιατί μέσα σε μια κανονική αίθουσα πλέον έχουμε συζήτηση με τους εκπαιδευόμενους. Και ο τρίτος τρόπος είναι με video training. Η σειρά που σας τα απαρίθμησα, αίθουσα, δεύτερον, webinar, τρίτον, video training, είναι και η σειρά από αύξουσα προς φθήνουσα κοστολόγησης, τις οποίες πληροφορίες θα λάβετε, όπως σας είπα, και μέσω email, όπου θα έχει και τις σχετικές ώρες. Δεν απομένει παρά να σας ευχαριστήσω και εγώ για τη συμμετοχή σας, να σας ευχηθώ ένα πολύ καλό βράδυ για σήμερα και καλή προσπάθεια και καλή επιτυχία σε ό,τι στόχους έχετε στη ζωή σας περαιτέρω. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε από την IQ Studies για τη σημερινή συμμετοχή σας. Ελπίζω να τα πούμε και εύχομαι σε κάποια από τα επόμενα είτε free είτε paid webinars τα οποία έχουμε.